Παναγιώτη ήρθε. Βάλτε μια μπύρα στον Παναγιώτη. Θα κάνεις προπόνηση ή θα κάτσουμε? Θα κάτσουμε. Προτιμώ να κάθομαι. Βάλτε μια μπύρα στον Παναγιώτη. Να ξεκινήσουμε. Τώρα, αφού τέλειωσε η χρονιά, θα κάνουμε μάθημα ιστορίας. Δεν είναι μόνο αυτό. Για πες. Εγώ πέρασα μια πολύ ωραία χρονιά με παρέα. Παρέα για εμένα είναι τα παιδιά τα οποία παίζουμε, δίνουμε τον εαυτό μας στον αγώνα επάνω, περνάμε υπέροχα, χωρίς να προσβάλλουμε, αλλά δεν γουστάρουμε να μας προσβάλλουν με τίποτα. Με τίποτα. Όποιος αγγίξει παίξει στην ομάδα μου, είναι εχθρός μου. Στεγνά το λέω. Έλα. Καλώς το κορίτσι που μας προσέχει πάντοτε. Εντάξει, κρύβομαι πίσω από το ποτήρι. Ευχαριστώ. Σε γεια σου, Κωνσταντίνε. Σε γεια σου, Πάνο. Γεια σου, λεγαδιά μου. Όλοι παίζουν βελάκια και προσπαθούν κάτι να αποδείξουν. Στο κάτω-κάτω είναι ένα πάρα πολύ όμορφο χόμπι. Όμως, πολλοί ελάχιστοι γνωρίζουν ότι αυτός που ξεκίνησε στην Ελλάδα τα βελάκια το 1980 ήταν ο Γκάς Ποντικός. Ήταν Ελληνόπουλο, δεύτερη γενιά, Αμερική. Μαθηματικός, τεράστιο μυαλό. Από βελάκια ήταν Γκασμάς. Αλλά του άρεσε το χόμπι αυτό. Γιατί στο χόμπι αυτό έχεις ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Φαντάσου ότι όλοι, μα όλοι, έχουμε μια υπεύθυνη θέση στη ζωή μας, στην εργασία μας, στην οικογένειά μας και πολλές φορές είμαστε σε μια μεγάλη πίεση. Φτάνοντας το βράδυ για να πλησιάσουμε το σπίτι μας, είμαστε ακόμα φορτωμένοι από τη δουλειά μας. Είναι το πιο απλό πράγμα, μπαίνεις σε ένα μπαράκι, ένα χώρο σαν το δικό σου που πλέον πια δεν λογίζεται μπαράκι, είναι ένα σαλόνι. Παίρνεις και μερικά βελάκια, έχεις και ένα φιλαράκο εκεί, προσπαθεί ο καθένας να γίνει ο μάγκας, ο παιχταράς. Βαράνει τον τοίχο. Μετά από μισή ώρα αρχίζουν τα βελάκια τους και πλησιάζουν να δούνε το κέντρο. Γιατί δεν μπορούν να παίξουν τίποτα άλλο αυτοί οι άνθρωποι. Μην νομίζεις ότι μάθανε να παίζουν βελάκια. Απλά αφήσανε εκείνη την ώρα τα πρέπει, στον εγκέφαλο του πρέπει και της υποχρέωσης, το βάλανε στην άκρη και ασχοληθήκανε με το παίγνιο. Το παιχνίδι. Διασκέδαση. Γίνανε παιδιά. Δεν κάνανε τίποτα το σπουδαίο. Απλά άφησανε τις υποχρεώσεις στην άκρη. Και το πρωί είναι πιο άνετοι να κάνουν τη δουλειά τους, να αντιμετωπίσουν τα πρέπει. Γι' αυτό το λόγο θυμάμαι πολλές φορές η γυναίκα μου με ρώταγε «Πού πας?» «Πάω να παίξω βελάκια». Τη Δευτέρα με ρώταγε «Πού πας?» «Έχω αγώνα σήμερα». Έχει μεγάλη διαφορά το ένα με το άλλο. Άλλο να παίζω και άλλο να έχω αγώνα. Είναι υποχρέωση. Κατά αυτή την ιστορία, μέχρι το 1980, οι αγώνες γινόντουσαν το ένα μαγαζί εναντίον του άλλου και κάναμε τους αγώνες μας, με 8 παίκτες φυσικά που παίζαμε, και ήταν το βραβείο μας, σαν το μαγαζί, ξέρω εγώ τι, που γινόταν και κάποιος τζίρος για να δει κάποιους καλούς παίχτες και τα λοιπά, έλεγε εγώ θα βάλω τα κύπελα ή βάζω ένα ουίσκι, μία βότκα και ένα μεταξά τριάρι για τις όπως τρεις... γίνεται άλλο μαγαζί. Και κάναμε τουρνουά, αγώνες και... Για πες κανένα μαγαζί από τότε. Κώστας Μπαρ, number one, Τραφάλγαρ, ιστορικό μαγαζί, Φλάναγκανς, Αθήνα, είχαμε αρκετά μαγαζιά, δεν μπορώ να θυμηθώ ονόματα. Δεν πειράζει, να είναι καλά τα παιδιά. Όπως είχαμε το Μαρίνα Άλυμος που ήταν και η έδρα αργότερα του ΠΑΣ. Και τον Γιώργο τον Ατμαζίδη στο Πειραιά. Α, ναι. Του Γιώργου, του ψηλού το μαγαζί. Μπράβο, ναι. Ολυμπιακάκια στον Παγάσα. Ολυμπιακάκια, ναι. Ναι, ναι, ναι. Τρελός και παλαβός. Ναι, Ατματζίδης με τερματοφύλακα στην ΑΕΚ Ατματζίδη. Κάσε ρε φίλε. Ωραίος τύπος, ο Γιώργος Παγάσας. Ναι, όλα τα λεφτά ο Γιώργος. Πάρα πολύ καλό παιδί. Με τον πατέρα του, τον Μπαρμπανικόλα μέσα και περάσαμε υπέροχα. Οπότε κάποτε το 1980 ξεκινήσαμε και είπαμε να το φτιάξουμε όπως παίζουν οι κανονικά τους αγώνες.
Οπότε φέραμε τους κανονισμούς από την Αγγλία, τους γράψαμε στα ελληνικά και στα αγγλικά και πήραμε την εντολή και από τα παιδιά που θέλανε στο λεκανοπέδιο του νομού Αττικής και δημιουργήσαμε τον πρώτο ελληνικό σύλλογο Athenian Dart Club. Όχι, και το τατουάζ. Όπως γράφει αυτό εδώ. 1980 τον Οκτώβριο. Συγκεντρωθήκαμε 14 ομάδες στο σύνολο, μόνο για πρωτάθλημα. Να δούμε, να το βολιδοσκοπήσουμε. Εμείς δεν είμαστε Δελτα Σίγμα, απλά ήμασταν το υπηρεσιακό εντός... Που τρέχανε τη φάση. Όχι, για να φτιάξουμε αυτό. Ναι, ναι. Εσύ και... Πρόεδρος Γκάς. Γενικός Γραμματέας Γιώργος Μιμικέλης. Το πρώτο μπισόλι στην Ελλάδα. Πολύ καλός παίκτης. Πολύ καλός. Δεν άφηνε, δεν έδινε συγχώρεση με τίποτα. Τον άφηνε λίγο λάσκα, το έχει χάσει. Τέλος πάντων, και δάσκαλός μου. Και εγώ ταμείας. Πληρώναμε, αν θυμάμαι καλά, 50 δραχμές συνδρομή. Έγινε το πρωτάθλημα. Εγώ πήγα σε μία ομάδα και πήρα παιδιά του Λυκείου και τη γυναίκα μου. Καταφέραμε και φτάσαμε τέταρτη. Μια χαρά πήγαμε. Εμείς φτάσαμε τέταρτη. Το πρωτάθλημα το πήρε φυσικά ο Γιώργος ο Μικέλης. Επειδή είχαμε μία διαμάχη, δεν ήθελα να παίξω μαζί του. Και έκανα μία ομάδα. Πείραμα. Δεν με πειράζει. Εγώ θέλω να διασκεδάσω. Καλό στον Κούλη. Γεια σας, παιδιά. Ναι. Καλό στον Κωσί. Καλώς ήρθες. Γεια σου, αγόρι μου. Γεια σας, αγόρι. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Τι κάνεις, Λεβέντη μου. Γράφεις στην κάμερα, ωραία. Ομορφάντρας είσαι. Είναι όμορφος όμως. Ναι. Είσαι ωραίος. Οπότε έτσι ξεκινήσαμε το 80. Μετέπειτα άλλαξα, πήγαμε την ομάδα με τον Γιώργο. Είχε πάρει το πρώτο πρωτάθλημα. Παίρνω το επόμενο εγώ. Φτάσαμε εν έτη 1900, πρωτάθλημα 83-84 συγκεκριμένα. Γίνεται μια παρεξήγηση για μια ομάδα και μπαίνουμε μέσα να συζητήσουμε την ΕΣΑ στο Μαρίνα Άλυμος. Με τιμωρήσαν αφαιρώντας με τους πόντους. Ήταν το πρωτάθλημά μου που θα το έπαιρνα. Οπότε γίνανε κάποιες καταστάσεις ακραίες και δεν ήθελα να το συνεχίσω. Οπότε σταμάτησα να παίζω βελάκια. 83-84. Ναι, 83. Μαρίνα Άλυμος ήταν ξενοδοχείο που είχε ήταν αίθουσα με τον Dart. Ήταν η αίθουσα με τον Dart και εκεί ήταν, ας το ονομάσουμε, η έδρα του συλλόγου, του Πανελλήνιου Αθλητικού Συλλόγου πλέον. Έχουμε γίνει πια Πανελλήνιος. Δεν έχει γίνει ακόμα Πανελλήνιος. Αποχωρώ λοιπόν εγώ το 84 και το 84 δημιουργείται ο Πανελλήνιος Αθλητικός Σύλλογος. Πλέον πια νομοποιημένο σύλλογος και τα λοιπά. Φυσικά με 30 εκατομμύρια που έριξε η εταιρεία καπνοβιομηχανίες. Πες το, YouTube δεν είναι... Α, εντάξει, η Ρόθμας. Η Ρόθμας, τότε ναι. Η Ρόθμας είχε αγαπημένο, αυτοκίνητα και τέτοια. Η Ρόθμας λοιπόν έδωσε σε όλους τους συμμετέχοντας βελάκια, θήκες, διαδρόμους που ήταν πανάκριβα, στόχους, τα πάντα. Τα πάντα. Πώς είχαν ενδιαφερθεί τόσο πολύ για το άθλημα? Είναι ένα αγγλικό άθλημα. Και είναι... Θα φτάσουμε πόσο άθλημα είναι για τους Εγγλέζους. Εγώ απομακρύνθηκα εκείνη την εποχή. Αν και με τον πρώτο γύρο, εγώ έβγαινα ο MVP παίκτης της χρονιάς. Πήγαμε, με βραβεύσανε, αλλά όταν είδα ο τρόπος της βράβευση ήταν υποτιμητικός. Δεν το ήθελα με τίποτα. Γιατί υπήρχαν και άλλοι παίκτες. Και στο κάτω-κάτω να το πω και αλλιώς. Εγώ ήμουν μονάχα μισή περίοδο. Γιατί να μην πάρεις μια ολόκληρη περίοδο. Απλά. Είχες το δικαίωμα και εσύ. Γιατί να σου στερήσω εγώ. Είχε παίξει μόνο τη μισή χρονιά. Ναι, μισή χρονιά. Οπότε θεωρείς ότι δεν δικαιούσε να πάρει. Δεν το ήθελα. Δεν μου άρμοζε. Πανελλήνιος, ποιοι ήταν στο διοικητικό? Δεν υπήρχε Πανελλήνιος. Ήταν Athenian Dart Club. 84 γίνεται πλέον πια ο Πανελλήνιος Σύλλογος. Πρόεδρος Γκάς. Πάλι το ίδιο. Πέφτουν τα λεπτά.
τα 30 εκατομμύρια και ο Γκάς παρατείται και φεύγει. Ήταν ένας αξιόλογος άνθρωπος, δεν είχε ανάγκη για οικονομικά βοηθήματα, ήταν από πάρα πολύ πλούσια οικογένεια. 30 εκατομμύρια χαθήκανε. Θα μου πει κάποιος από τα παιδιά από τον Πανελλήνιο Σύλλογο, ξέρεις κάτι, πήραμε τους στόχους εκείνους, κάναμε το άλλο. Είναι 30 εκατομμύρια όμως. Δεν μπορούμε να το δικαιολογήσουμε. Αν εγώ εκείνη την εποχή είχα 30 εκατομμύρια, πλέον δεν θα καθόμαστε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση σήμερα. Ένα το κρατούμενο. Είναι όπως είχε πει και ο αρχαίος μας Σιμών Πρόγονος που έλεγε: δώσε με ένα μοχλό να κινήσω τη γη. Τόσο ήταν η δύναμη των 30 εκατομμυρίων. Εγώ λοιπόν δεν κάθομαι με αστεία λόγια για να βάζω και να χαϊδέψω. Δεν μου αρέσει. Δεν είναι ο χαρακτήρα μου στο κάτω-κάτω. Έφυγε ο Γκάς, δημιούργησε το Άττικα το 86. Το 90 γυρίζω στους αγώνες. Μπαίνω σε μία ομάδα. Οπότε ο Γκάς και τους τρεις συλλόγους πρόεδρος. Αυτός τους δημιούργησε όλους. Αυτός ήταν ο ηθήνων νους. Αυτός ήταν η ιδέα. Αυτός είχε το τσαγανό. Το τσαγανό. Τότε είχαμε πάρα πολλούς ξένους παίκτες. Είχαμε και την Αμερικάνικη βάση δίπλα. Βέβαια. Η Γλυφάδα δίδασκε βελάκια. Να βρεθεί ένας από τους αρχαίους να μου πει το αντίθετο. Αρχή να μπορεί να μου το αποδείξει. Γιατί άμα το φέρω τον Γιώργο τον Μικέλη θα καθίσει προσοχή. Εντάξει. Νούμερο 4 Αμερική ο Τσάρλι. Και όταν έβγαινε ο Γιώργος με τον Τσάρλι να παίξουν βελάκια, όλοι καθόμασταν 50 άτομα να απολαύσουμε παιχνίδι. Και χαλάλι στα παιδιά αυτά. Γιατί αυτοί μας δώσανε το στόμφο για να γίνουμε κάτι. Γιατί δεν ήμασταν τίποτα, δεν έκανα ότι ήμασταν όλοι. Βαράγαμε και δεν ξέραμε γιατί βαράγαμε. Α, σημειωτών τότε που ήρθε το BBC στην Ελλάδα που βραβεύτηκα, είναι γιατί είχα σπάσει τον κώδικα των μαθηματικών από άγνοιά μου. Αυτό που βλέπει σήμερα που δίνω ένα χαρτί και λέει το τάδε παίζεται έτσι, το τάδε. Εγώ από άγνοιά μου, επειδή ασχολήθηκα και λέω δεν μπορεί αυτό το παλαβό πράγμα που δεν έχει καμία σχέση το ένα νούμερο με το άλλο, γιατί. Και μπήκα σε ένα τρυπάκι για να το ψάξω. Και με βοήθησε πάρα πολύ για να είμαι πολύ γρήγορος στο να στείνω παιχνίδι για να το βγάλω. Το καλύτερό μου νούμερο, το διπλό 19 και ο διπλός ο άσος. Μην γελάς. Κόντρα ρόλι. Με τίποτα. 62 είχα και πέτα τριπλό 20, διπλό άσο. Άγνοια. Έτσι μου ερχόταν. Και δικαιολογώ πολλά παιδιά που λένε ξέρεις κάτι, μα εγώ μου αρέσει το διπλό 15. Χαλάλης. Μέχρι να καταλάβεις ότι υπάρχουν άλλες διαδρομές ακόμα καλύτερες. Το λένε πάντως πολύ καινούργια. Ναι, ναι, βέβαια. Εγώ το έλεγα όταν ξεκίνησα. Τα δικαιολογώ. Μου αρέσει, ας πούμε, το το φέρνω. Όπως δικαιολογώ πάρα πολύ και πολύ καλά κάνουν πολλά παιδιά που παίζουν το 19 και όχι το 20. Στο σκορ. Αμέ, έχει μαθηματικά ακόλουθα καλύτερα από το 20. Όποιος μπορεί να σου το διαψεύσει. Είναι δίπλα το 7 και το 3. Δεν μπορεί να το διαψεύσει. Παίζεις πάνω, παίρνεις 26, παίζεις κάτω, είναι 29. Ναι. Άμα πάρεις τα δύο δεξιά νούμερα, γίνονται 22, κάτω γίνονται 25. Παίρνεις τα δύο νούμερα δίπλα, γίνονται 30. Παίζεις κάτω, είναι 33. Άρα λοιπόν τι παίζεις. Ένα παιδί που δεν έχει το τσαγανό για να κάνει κάτι, το 19. Στο κάτω-κάτω το 19 υπήρχαν φτασμένες παίχτες, φτασμένοι παίχτες. Υπήρχαν παίχτες που παίζαν 19, δηλαδή μεγάλοι παίχτες. Βεβαίως. Και στην Αγγλία. Ναι. Παίχτες του 19. Του αλλάζανε τον αδόξαστο. Όχι αγόρι μου, δεν είναι ντροπή το 19. Και μπράβο τους. Μία παράκαμψη. Σαν πρόεδρος κάποτε αποφάσισα με δικά μου λεφτά να επιβραβεύσω ένα παιδί που δεν έπαιζε ποτέ το 20, έπαιζε το 19. Και στις απονομές επάνω πήρα την πρωτοβουλία και λέω εγώ θέλω από προσωπική μου άποψη. Ο σύλλογος δεν πληρώνει τίποτα. Εγώ θέλω όμως να επιβραβεύσω έναν παίχτη για αυτό που κάνει. Και φωνάζω το Γιάννη επάνω. Ποιο Γιάννη? Παίζει στην ομάδα του Προέδρου. Στην ομάδα του Βασίλη. Ναι, ναι, στο Βασίλη. Δεν θυμάμαι το επίθετο του παιδιού να σου το πω. Να είναι καλά το παιδί και ακόμα παίζει. Και έπιασα και τον επιβράβευσα. Οι επόμενοι βρήκανε ένα πάτημα και λένε 171-180 και λέγε ο Κώστας έφερε 180, πάρε ένα μετάλλιο. Έφερε και 171, πάρε ένα μετάλλιο. Στο διάλογο.
Έστω διάλογο, τώρα είναι ανοησίες. Ανοησίες είναι. Δηλαδή. Τι δηλαδή. Έφερα 174, λέει είναι high score. Έστω διάλογο πάλι. Όταν λέμε high score, εννοούμε high score. 180, τελείωσε. Εντάξει. Και λέει ο άλλος, έχω φέρει 580, 371. Ωραία, και εγώ τι θέλω να σου κάνω τώρα, να σε βοηθήσω, να σου πω πάρα άλλα τρία. Γιατί, επειδή σου κάθισε. Όχι. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είπαμε, είναι μία κατάσταση παίχτων που πρέπει να τους επιβραβεύσεις. Γιατί αν δεν τους επιβραβεύσεις. Όταν επιβραβεύεις κάποιον για την προσπάθειά του, χωρίς δόλο, χωρίς σκοπό, επιβραβεύεις, να σου το πω και διαφορετικά, μεγάλες επιτυχίες, μεγάλα πράγματα, μεγάλα πλούτη, δεν χωράνε σε μία τσέπη. Δεν χωράνε ποτέ. Χωράνε μέσα εδώ και μέσα εδώ. Εκείνη η επιβράβευση. Ναι. Όχι, θα βάλω. Ξέχασέ το. Τέλος πάντων, το 90 ξεκίνησα τους αγώνες. Πήρα την ομάδα του Τραφάλγκα, στη μέση του πρωταθλήματος, και έγινα και αρχηγός στην ομάδα. Και πήρα για τρεις συνεχόμενες χρόνιες πρωτάθλημα κύπελλο Super Cup. Στο Άδικα. Αρρωσταίνει ο φίλος μου, το παρατάω. 94, σταμάτησα τους αγώνες από τη Γλυφάδα. Πήγα να παίξω στην Αθήνα Β' κατηγορία, στην ομάδα Νεφέλη. Πήραμε το πρωτάθλημα στη Β' κατηγορία. Κάτσε ένα χρόνο, μετά φτιάχτηκε η ομάδα Λουτράκη. Έπαιξα Β' κατηγορία και δύο πρωταθλήματα ακόμα που κάναμε αλλαγές παιχτών. Παίζαμε και από εδώ και από εκεί. Και στον άλλο, ναι, μέχρι που είπαμε να το σταματήσουμε γιατί είναι ανοησία. Ομάδα Λουτράκη με, να φανταστώ, ποιον. Σακελαρίου. Σακελαρίου. Αγιογράφος. 18 γραμμάρια αυτός και εγώ. Παίζατε με βελάκια 18. Με 18, όπως και τώρα, 18 παίζω. Έπαιζα παλιά με 22 γραμμάρια. Και μου σπάσανε στο τελικό κυπέλλο και το έχασα. Δεν πειράζει. Να είναι καλά. Και παίρνω εκείνη, θυμάμαι, την δεύτερη χρονιά. Παίρνω στη Γλυφάδα πρωτάθλημα κύπελλο Super Cup. Ατομικό παίρνω εγώ και παίρνω και το πρωτάθλημα στην Αθήνα. Δηλαδή παίρνω το πρωτάθλημα και στην Αθήνα, το παίρνω και στην Γλυφάδα. Και στους δύο συλλόγους. Ναι, ναι. Το θυμάμαι την πλάκα που έκανα του Γιάννη. Του λέω, Γιάννη μου, τι έγινε, πήρε το κύπελλο, λέει, το πήρα. Μπράβο. Το ατομικό, λέει, το πήρα. Και εγώ το πήρα. Το πρωτάθλημα, όχι, λέει, το πήρα εγώ. Αλλά πήρα και τη Γλυφάδα στο πρωτάθλημα. Το Τζον. Ναι, ρε, ο Τζον, ναι, ναι, ναι. Φοβερό παιδί. Ήταν εκείνη η καλύτερη χρονιά σου. Όχι, είχα πολλές καλές χρονιές. Δεν είχα πρόβλημα. Δεν ήμουν άνθρωπος που αυθαδιάζω, δεν ήμουν άνθρωπος που νευριάζω. Και το κυριότερο απ' όλα, όταν έλεπα κάποιο παιδί που ήθελε να ανέβει, καθόμουν δίπλα και προσπαθούσα να το σπρώξω ή να του δείξω διαδρομές. Κάποια στιγμή με το Γιάννη μου ζήτησε μία βοήθεια. Προς τιμήν του και μπράβο στο παιδί. Του λέω, έλα από το σπίτι μου. Για δύο μήνες, όταν μία φορά την εβδομάδα, νομίζω Παρασκευή, καλοκαιράκι ήταν γιατί δεν είχαμε αγώνες, καθόμουν στο σπίτι, μου λέει να βάζαμε το μπάρμπικιο, μπιρίτσα και μετά... Στις αρχές του τώρα ο Γιάννης, ναι, την εποχή που το παιδί θέλει να ανέβει, ρε παιδί, θέλει να γίνει καλό. Το ζητάει. Και μπράβο του, μπράβο του. Έκανε μία επιλογή σε εμένα, να του δείξω κάποιες διαδρομές, γιατί πρόσεξε ότι εγώ δεν είχα πρόβλημα τι διπλό έχω. Έπαιζα με την ίδια άνεση και τα 21 διπλά. Τα έπαιζα όλα. Δεν καθόμουν να στενοχωρηθώ. Α, έμεινε αυτό, δεν με ενδιέφερε. Αλλά το είχα. Το μπουτ συγκεκριμένα το είχα ένα 40%. Το μπούλε. Ναι, ναι. Πρώτα απ' όλα, αν κάποιος είναι έξυπνος και λίγο πονηρούλης, ο πίνακας σου δίνει μέχρι 20 πόντους. Απλά νούμερα. Το μπούλ σου δίνει 25. Άμα βάλεις το μπούλ λοιπόν 25 πόντους και κοιτάξεις να δεις τι σου δίνει, θα ανοίξουν άλλοι ορίζοντες. Και έβαλα το Γιάννη, επί δύο μήνες το παιδί, και του εξηγούσα με ποιον τρόπο.
και συγκεκριμένα του έλεγα, δεν θέλω να μου, μου βρεις το διπλό. Έκανα ένα τρικάκι και του έλεγα, εγώ θέλω να μου βάλεις το βελάκι εκεί. Εκεί που το σώσε την ώρα που θα φτάσεις για να το βγάλεις, ένα κλίκινο. Αλλά θα έχει μάθει το χέρι σου και η σιγουριά σου ότι δεν θα μπει μέσα στο μονό. Καθόλου. Να στείλει το βελάκι πού, δηλαδή κοντά στο διπλό, να παίζει κοντά στο ναι, διπλό. Ναι, στο διπλό. Σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Που ήταν σημείο υπέρ για αυτόν την ώρα με τον τρόπο που παίζει. Και το εξήγησα για ποιο λόγο. Τα πάνω νούμερα, δεξιά, αριστερά, τα πάντα. Το εξήγησα τους κανόνες γιατί. Άρα, άμα μάθεις να προσπαθείς να παίξεις και να φέρεις το βελάκι, παράδειγμα, αυτό είναι ένα διπλό 6 παράδειγμα, ναι. Και εγώ του λέγα στη μέση κόβουμε το 6, ναι. Παράδειγμα. Ναι. Πού παίζεις καλύτερα, στο 13 ή στο 10. Εντάξει, μου λέει στο 10. Ωραία. Από εδώ μέχρι το σειρματάκι έξω ήταν ένα τρίγωνο. Θέλω μέσα εδώ να μου βάλεις το βελάκι. Αν το βελάκι πάει πάνω εδώ, σημαίνει έχεις χάσει. Έχεις χάσει. Εσύ παίζεις το μισό διπλό από εδώ μέχρι εδώ. Ναι. Σε αυτό το τριγωνάκι που είναι 1 χιλιοστό έως 4 χιλιοστά κενό. Μπορείς να μου βάλεις τα βελάκια μέσα εκεί. Θα γίνει το απόλυτο σε αυτό που ζητάς να θέλεις να φτάσεις. Και έγινε κάποια μέρα που κάποιος εδώ πέρα με χαρακτήρισε, τώρα ασχολιόμαστε με τους αρχαίους, και προς τιμή του ο Γιάννης, γεια σου ρε Γιάννη, γύρισε και του τα είπε. Γιατί. Γιατί. Είναι καλό παιδί ο Γιάννης. Πάντα. Ο Γιάννης ήταν ένα παιδί, τώρα πέσαμε το Γιάννη, αλλά δεν έχει σημασία. Δεν πειράζει, χαλάλι είναι για κεφάλι, το παιδί. Ρε. Όχι, όχι. Είναι κεφάλι για όλους μας και μπράβο στο παιδί αυτό που κάνει. Όταν τον εγνώρισα ήταν ένας τσαπατσούλης ο οποίος να κερδίσω. Και έχουμε τελειώσει η Αγία Βαρβάρα και είμαστε στον ημιτελικό. Είμαι εγώ ο Γιάννης Σακελαρίου και ο συγχωρεμένος ο Πάρης. Γεια σου ρε Πάρη. Πάρης Χλωρός. Ναι, ναι. Και γίνεται η κλήρωση να παίξω εγώ με Σακελαρίου και ο Γιάννης να παίξει με τον Πάρη. Μας πατήσανε. Πειράζει. Γίνονται οι βραβεύσεις και βλέπω το Γιάννη που έχει αφηνιάσει και τα που είχα κάνει αυτό και εκείνο. Έλα εδώ αγόρι μου, έλα εδώ. Έλα σου δείξω κάτι. Τι είναι αυτά που κρέμονται εδώ. Α, λέει, είναι το δεύτερη θέση του πρωταθλήματος, στη β' κατηγορία. Ναι, του λέω εγώ την πρώτη στη β' κατηγορία, εγώ έχω πάρει το πρωτάθλημα. Το άλλο, είναι λέει το αυτό εδώ. Ωραία, και εγώ το έχω και έχω και ένα 180 σήμερα που το έβγαλα. Και έχεις βάλει και ένα φάκελο στη τσέπη σου. Με τα λεφτά, τις τρεις θέσεις. Λέει ναι. Έλα εδώ. Πόσα άτομα είναι σε αυτό το μαγάζι τώρα μέσα εδώ. Τώρα εδώ είναι. Α, του πες εξή. Ναι. Μου λέει δεν πρέπει να είναι 100. Ωραία λοιπόν. Φαντάσου 100 άτομα που είναι μέσα εκεί είναι 98 χαμένοι και μας ζηλεύουν. Σωστό. Του το πες για να μην απογοητεύεται από τη δεύτερη θέση. Του λέω εμείς ανεβήκαμε πάνω εδώ. Και παίξαμε με τα θηρία. Δεν μας βγήκε. Δεν έχει σημασία. Εμείς βάλαμε εδώ, βάλαμε και το έπαθλό μας και λες, εγώ θα γυρίσω. Και γυρίζει ο έρμος και μου λέει, μου το έχουν πει, με τον μπουρί τη σόμπα πίνει το αίμα. Όχι, αγόρι μου, του λέω, να έχεις υπομονή. Θα είναι δική σου στιγμή όμως. Σιγά σιγά. Δουλειά. Δουλειά. Αν δεν κάνεις δουλειά, δεν θα την μπροστά σου. Θέλει προπόνηση. Πολλοί πιστεύανε ότι είμαι ένα φάντασμα που σαν αγώνα επάνω μπορώ και διαπρέπω και κάνω αυτά τα τρελά που, τα μαθηματικά τέλος πάντων για να βγάλω ένα παιχνίδι. Αν δεν είναι έτσι, θέλει ώρες δουλειά, ώρες για να κάνεις κάτι και να είσαι απόλυτος που θες αυτό να το κάνεις, πρέπει να δουλέψεις, όχι να παίζεις και να χαζολογάς με φίλους. Πρέπει να κάτσεις συγκεντρωμένος και να βάλεις επιλογή. Με αυτόν τον τρόπο φτάσαμε μέχρι το 2000. Πλέον πια οι παίχτες στη Γλυφάδα δεν θέλουν να παίζουν πανηγυρίστικα και θέλουν να μπουν σε, σε ένα άλλο επίπεδο. Πρώτου 2000, το 99 πρέπει να ήταν, και μου ζητάνε να κάνουμε κάτι άλλο. Να προχωρήσουμε, να ξεφύγουμε από το παρείστικο. Μίλησα με τον Γκάς, χωρίσαμε το σύλλογο.
Εκείνη την εποχή με τον Κώστα είχαμε σαν σύλλογος, θέλαμε να βοηθήσουμε ανάδοχες μητέρες, οι οποίες η μία κυρία ήθελε ψυγείο, η άλλη πλυντήριο, η άλλη κουζίνα. Και είχαμε αποφασίσει σαν σύλλογος Attica Dar να τα πληρώσουμε εμείς. Και αναλάβαμε να πληρώσουμε εμείς για να βοηθήσουμε αυτές τις κυρίες που μεγαλώνουν ξένα παιδάκια. Σαν σύλλογος έχουμε βοηθήσει το ΠΙΚΠΑ με δίγραμμη επιταγή. Σαν σύλλογος έχουμε βοηθήσει τα παιδιά στο χωριό ΣΟΣ. Σαν σύλλογος έχουμε βοηθήσει ατομικά σε άτομα που είχαν πρόβλημα υγείας. Σαν σύλλογος και επί προεδρία μου βρεθήκαμε στη δύσκολη θέση να βοηθήσουμε για ένα παίχτη που έφυγε από τη ζωή και βάλαμε το χέρι στη τσέπη. Πάντοτε ήμασταν οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας. Θα πάω αμέσως στο τελείωμά μου, που δεν είναι τελείωμα. Παραιτήθηκα γιατί ήθελα από τους παίκτες 16 να πληρώνουν και όχι τσάμπα 2 ευρώ. Πολλοί φραγκοφωνιάδες πέσανε να με φάνε μέσα από το Δέλτα Σίγμα. Και ταυτόχρονα είχα μιλήσει με τη Μητρόπολη Αθηνών, που μου είχε μείνει εδώ, θα το κάνω όμως. Με τη Μητρόπολη Αθηνών για έναν αγώνα με τα λεφτά αυτά και αυτό που θα συγκεντρώσουμε, γιατί είχα βάλει στο μυαλό μου πλάνο με ανθρώπους της τηλεόρασης και τα λοιπά, να το κάνω πιο ευρύ για τον κόσμο, για τα παιδιά με το σύνδρομο Ντάου. Μικροί ήρωες. Γι' αυτό παραιτήθηκα. Δεν συμφώνησαν οι υπόλοιποι στο όραμα αυτό? Δεν καταλαβαίνανε. Ήμουνα ο μοναδικός σύλλογος που κατάφερα και πήρα 3 φορές επιδότηση. Οι άλλοι σύλλογοι τους έδωσα την ομοθεσία, γιατί προβλέπει δεν κάνανε τίποτα. Να σε ρωτήσω κάτι, πόσα χρόνια ήσουν πρόεδρος στο Attica? Πρέπει να μπήκα από το 99 μέχρι το 14. 15 χρόνια. Οπότε θέλω να μου εξηγήσεις αυτό που είπες, να πληρώνει η πρώτη 16 2 ευρώ, τι σημαίνει αυτό? Δεν το κατάλαβα. Δεν πληρώνανε τίποτα. Δεν υπήρχαν ούτε δελτία πια, ούτε. Όχι, δελτία είχαμε. Ήμασταν επίσημο σύλλογο το 2006. Συνδρομές, ναι. Αυτό, δεν υπήρχαν. Αλλά η 16 δεν πλήρωνε απολύτως τίποτα. Η πρώτη 16? Ναι, η πρώτη 16. Okay, όποιος θέλει, λοιπόν, γιατί στην αρχή λέγανε να παίρνουν την επιβράβευση 16. Ναι, θέλω, για ποιο λόγο η 16, δηλαδή οι αγώνες τι είναι? Ναι. Δηλαδή πρέπει να είσαι 16 για να πάρεις την επιβράβευση του 180 ή του μεγάλου τελειώματος? Όχι, δεν το δέχομαι. Όλοι πρέπει να είναι το ίδιο. Εγώ θέλω να επιβραβεύω τους παίκτες για τις καλές τους προσπάθειες. Δεν θέλω να τους μειώσω. Οι μεγάλοι παίκτες έχουν μια διαδρομή ήδη φτασμένη και, ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Δηλαδή, εάν εγώ επιβραβεύω τους μεγάλους, η βάση μου είναι η μικρή. Ναι. Η μεγάλη είναι 5. Σωστό. Η μικρή είναι 50. Σωστό. Α, προσέξω τους 5, κάηκα. Δεν γίνεται. Πρέπει να το κλείσω το μαγάζι την άλλη μέρα. Ναι. Άρα πρέπει να τους επιβραβεύσω. Να τους δώσω ένα τυράκι. Να συνεχίσουν να είναι και αυτοί ότι είναι η ισότιμα μέλη και ότι κάνουν. Όταν έκανα το κύπελο, προσπαθούσα και έλεγα, παράδειγμα, γίνεται σε 2 γκρουπ για να συντομεύουν οι ημερομηνίες για να βγει το πρόγραμμα Ιούνιο να έχουμε τελειώσει. Και έλεγα, δεν υπάρχει, όπως κάνουν τα παιδιά στην Αθήνα, το σύντιτ, δηλαδή ο πρωταθλητής και ο δεύτερο πρωταθλητής να πάνε σύντιτ. Όχι, όλα μέσα στον κουβά. Άμα βρεθούν να φύγει ένας, γιατί θα εμφανιστεί ένα παιδί από τη βάση κάτω, μια ομάδα. Να επιβραβεύσω αυτή την ομάδα. Ναι. Γι' αυτό το λόγο ποτέ μα ποτέ, όταν φτάναμε στους 4 και χάνανε, δεν υπήρχε να παιχτεί αγώνας ποιος είναι ο τρίτος. Και οι 2 για εμένα ήταν τρίτοι. Ωραία αυτά που λες. Οπότε δεν υπάρχει αγώνας για τους τρίτους και τέταρτους, είναι τρίτοι και οι 2. Τελείωσε. Υπάρχει ο τελικός και δεν υπάρχει και επιλογή. Δηλαδή δεν υπάρχει σύντητα. Αυτό είναι σημαντικό. Δηλαδή το ότι είσαι ο πρωταθλητής, ότι έχεις κατακτήσει μια καλή θέση, δεν σου δίνει κανένα πλεονέκτημα έναντι στους άλλους στην κλήρωση της επόμενης διοργάνωσης. Να το αποδείξω. Μέρες. Και κάτι ακόμα. Ναι, αυτό να πούμε. Ναι, να το πούμε αυτό που σου είπα προλίγο. Και μένουμε σε αυτό πάλι. Οι μεγάλοι παίκτες έχουν μια διαδρομή. Ναι. Την ξέρουν την απόσταση τα παιδιά αυτά. Οι μικροί ψάχνονται. Αν εγώ βάλω σύντιτ και τους αποδεκατήσω όλους από κάτω,
πες μου αυτά τα παιδιά του χρόνου πώς θα είναι δίπλα μου. Ενώ αν τα βάλω όλα στον κουβά μέσα και λέω ένας από τους δύο θα χάσει. Άρα αυτή τη θέση θα την πάρουν οι δευτεράτζες μετά. Κατάλαβες γιατί? Ναι, κατάλαβα. Εγώ θα πλήρωνα σαν σύλλογο, σαν πρόεδρος, φυσικά το έπαθλο του δεύτερου και στους δύο τρίτους. Απλά αλλάζουν τα ονόματα. Εγώ το έξοδο θα το έκανα. Αλλά εγώ επικαλούμαι περισσότερο το γεγονός ότι θα βρεθεί από κάτω, από το 50% να είναι πάνω εκεί κάποιος. Θα είναι νέοι, νέα ονόματα, όπως το πες. Θα αλλάζει το όνομα. Έτσι με αυτόν τον τρόπο και τους δένεις και προχωράς πιο αρμονικά. Και το ενδιαφέρον είναι μεγαλύτερο. 2006 νομιμοποιώ το σύλλογο. Παίρνω τηλέφωνο στην Αθήνα, μίλησα με τον γραμματέα, του λέω όταν και άμα είναι να κατεβάσετε εθνική, θα περιμένω τηλέφωνό σας. Το 2006 η Αθήνα είναι νόμιμος σύλλογος. Ναι, βέβαια, το 1984. Το Άττικα γίνεται το 2006. Το γραμματέα στην Αθήνα ποιος είναι, δηλαδή, τηλέφωνο? Δεν χρησιμοποιούμε ονόματα, δεν θέλω, καθόλου. Εντάξει, ώρα θέλεις. Τότε ήταν πρόεδρος ο Καραγκιοζίδης πάντως. Καραγκιοζίδης πρόεδρος. Παίρνεις λοιπόν τηλέφωνο και λες: εγώ έχω νομιμοποιήσει το σύλλογο. Όταν θα βγει η εθνική ομάδα, έβγαινε η εθνική ομάδα. Ναι, βέβαια. Θα θέλω να είμαι και εγώ στις επιλογές. Ωραία. Κάποια στιγμή δεν είχα τηλέφωνο. Τι συμβαίνει, ξαναπαίρνω. Ξέρεις, μου λέει: είναι κάποια γεγονότα τα οποία εμείς που έχουμε την εντολή. Ήταν η εντολή από την Παγκόσμια Ομοσπονδία. Λέω: ωραία, θα σου το πω, του λέω, για να μην είμαστε σε μακρύβρεχτες και πολλές συζητήσεις, θα σου πω με πάρα πολύ απλά λόγια. Αν τολμήσεις και βγάλεις εθνική ομάδα χωρίς να με ενημερώσεις, θα σου κάνω ασφαλιστικά μέτρα και θα σου πάρω και τα σόβρακα. Αν θελήσεις να στείλεις πάλι μία ομάδα να παίξει κάπου σαν εθνική, μην τολμήσεις να βάλεις το μπλε χρώμα. Θα σε κυνηγήσω νομικά. Σημαντικό αυτό που λες. Οπότε η εθνική ομάδα πρέπει να βγαίνει από διαδικασία. Μέσα από όλους τους συλλόγους να συμμετέχουν όλοι. Όπως είναι σήμερα. Και δεν μπορείς να λες εθνική ομάδα, μια ομάδα που επιλέγεις εσύ και τη στέλνεις. Κάτι που παρέλειψα και το κυριότερο, γιατί είναι λάθος μου, γιατί είναι καλή συζήτηση. Το 86 που έκανε ο Γκάς το Άττικα που έφυγε από την Αθήνα, δημιουργήθηκε ένα σύλλογος στην Εύβοια, ο σύλλογος Αρτάκη. Μπράβο. Επίσημος σύλλογος. Έμαθα εκ των υστέρων το 90 ότι παιδιά εξ αυτών, γιατί βρέθηκε κάποιος και έλεγε κάτι μαθηματικά ακόλουθα και του είπα να σβήσει το βίντεο του παιδιού γιατί θα πονέσουν τα μάτια του, και έμαθα ότι όταν τα παιδιά αποτάθηκαν στο ΜΠΑΣ για να μιλήσουν, ο ΜΠΑΣ ζήτησε να βγάλουν κάρτα μέλους στο σύλλογό του. Okay. Δηλαδή δεν μπορείς να υποδηλώνεις ένα σύλλογο επίσημο και να του λες αυτές τις ανοησίες. Και τα παιδιά κλείσαν το σύλλογο. Καλά κάνανε. Στην Εύβοια, στην Αρδάκη, Ναι, ναι. Γι' αυτό λέγονται Αρδάκη. Το 2006 έγινε αυτό. Προχωρήσαμε όπου προχωρήσαμε. Τέλει η εθνική ομάδα. Σε συμπεριλάμβανε, συμπεριλάμβανε τον Αττικά. Όχι, όχι. Αλλά κάποια στιγμή μου είπανε θέλουν να μιλήσουν μαζί μου. Εγώ ήξερα, γιατί είχα βάλει δόκανο στην Παγκόσμια Ομοσπονδία, στο καταστατικό. Είχα βάλει παίχτη δικό μου και παρακολουθούσε καθημερινά. Κάθε μέρα μπαίνανε μέσα να δουν ποιος θα πάει στον κανονισμό. Και βλέπανε 0-2-10-96, δηλαδή γλυφάδα. Μέχρι που αποφασίσανε να με φωνάξουν. Και πήγα σε ένα μαγαζί για να μιλήσω. Τηλέφωνο από τη γλυφάδα. Ναι. Που έμπαινε. Τηλέφωνο, ας πούμε. Που έμπαινε στην Παγκόσμια Ομοσπονδία στον κανονισμό. Τι σημαίνει η εντολή. Πώς έμπαινε δηλαδή, δεν το κατάλαβα. Έπαιρνε τηλέφωνο εκεί. Όχι, ρε παιδί μου, έμπαινε ιντερνετικά. Α, ήταν το ίντερνετ, τότε τα τηλέφωνα που μπαίναμε με τον Dial-up. Μπράβο, φίλε, εντάξει. Έχεις δίκιο. Και σου λέει. Και βλέπανε τη γραμμή, ας πούμε. Και κάποια στιγμή με φωνάζουν. Δεν ξέρω αυτά τα ιντερνετικά σου. Εντάξει, δεν πειράζει. Ούτε και εγώ του Χαλκού και τη Πέτρα. Ναι, να μην κρυβόμαστε. Εγώ είμαι με το Βαζέο, είμαστε του Χαλκού και τη Πέτρα. Συγγνώμη. Είμαστε άσχετοι με τι τεχνολογίε. Εδώ έχουμε το ταλέντο. Ταλέντο. Το αποτέλεσμα με καλά είναι να πάω να μιλήσω. Πάω από εκεί πέρα και μου έρχονται κάποια παιδιά. Ο πρόεδρος από. Το αποτέλεσμα. Λέω,
μέχρι να ξυπνήσει και να καταλάβει ότι απέναντί του υπάρχει ένας ο οποίος απαιτεί, μην με ξαναενοχλήσετε. Θα μιλήσουμε διαφορετικά. Και έγινε η αρχή, όταν έφυγε την Προεδρία ο κύριος Καραγιοζίδης, Θεός χωρέστον, και μπήκε ένα νέο παιδί, δεν θυμάμαι το όνομά του, χίλια συγγνώμη, και η Αθήνα για να κατεβάσει εθνική, ζήτησαν τον πρωταθλητή της Γλυφάδος. Εγώ εκείνη την εποχή, προς τιμήν των παιδιών της Αθήνας, που παίρνανε το αεροπορικό εισιτήριο και όλα τα άλλα τα βάζανε από την τσεπούλα τους, και φυσικά εάν δεν μπορούσε ο παίκτης, πήγαιναν το νούμερο 5, το νούμερο 6, φτάσανε μέχρι το 16. Φτάσανε μέχρι το νούμερο 16. Τι λες. Τα οικονομικά πάντοτε σκοτώνουν. Εγώ λοιπόν είπα το εξής, όποιος παίκτης από το σύλλογο μου βγει, ο σύλλογος θα καλύπτει όλα τα έξοδα. Και τυχαίνει ο διάολος να είμαι εγώ. Και επειδή πάντοτε όλοι θέλουν να το παίξουν καλύτεροι, δεν μπορώ να πω ότι διαφορετικά τη λέξη. Όχι αγόρι, εσύ είσαι ομορφάντρας. Λέω, οι τέσσερις πρώτοι στη γραμμή, αγώνα μπαράζ. Μα λέει, αγώνα μπαράζ. Δεν το πήρες λοιπόν το επαφλό, έβαλες και τους τέσσερις να παίξετε. Γιατί μου είπε η Αθήνα, στείλε μας τον πρωταθλητή σου να συμμετάχει στα τέσσερα άτομα, να είσαι και εσύ. Ένα από εσάς. Εντάξει. Και παίζουμε αγώνα μπαράζ και βγαίνω πάλι εγώ. Αν δεν το έκανα, θα μου λέγανε πολύ ότι εκ του πονηρού είχα βγάλει για να την κάνω γαργάρα για να μην πληρώσω τίποτα. Μακριά από εμάς. Το 2006 που νομιμοποιήθηκαμε, εγώ παραιτήθηκα από το σύλλογο γιατί ήμουνα, ένα δέλτα σίγμα που δεν ήταν με ψηφοφορία, απλά με μία εντολή να δημιουργήσω το σύλλογο. Ναι, ναι. Δεν ήμουνα αιρετός πρόεδρος. Φαγωθήκαν να με φάνε, χαλάλι τους, παραιτήθηκα, βγήκε ένας άλλος. Θεός χωρέστονα. Με αποτέλεσμα να μείνει για ένα χρόνο μόνο στην Προεδρία, με το δέλτα σήμα το οποίο η Αθήνα, έχοντας πρόβλημα οικονομικό, καλάει το σύλλογό μας να παίξουμε αγώνες μπαράζ, η τετράδα μας, με κάποιους παίκτες και τα λοιπά και να μπούμε, λέει, να υπογράψουν 50%. Επειδή ξέρανε με εμένα... 50% για την εθνική ομάδα, για την το εθνική, έξοδο δηλαδή. Ναι. Τα έξοδα. Ναι. Το ποιοι θα φτάσουν, σκοπός είναι να πάρουν μια υπογραφή ήτανε. Ναι. Εγώ ήξερα τα οικονομικά που υπήρχαν. Ήξερα μέχρι το τελευταίο πράγμα, εκτός από τις πωλήσεις. Ενημερώνω το Προεδρείο και τελικά στο τέλος έρχονται η Αθήνα και μου λέει, φέρτε μία εθνική ομάδα εσείς. Ήταν μεσογειακό, παίζουμε δύο γκρουπ. Ναι. Λέω τότε στον Πρόεδρο, αυτή τη στιγμή το μόνο μας έξοδο που υπάρχει, το οποίο δεν το έχω καλλιεργήσει για να δω πόσο θα μου βγει, είναι 680 ευρώ. Η απάντηση του Πρόεδρου, όχι λέει, εμείς θέλουμε να κάνουμε τις απονομές. Χοντρή μαλακία. Χοντροειδέστατη μαλακία. Τα παιδιά της Αθήνας σκεφτήκανε σωστά σε εκείνη τη στιγμή. Η βλακία είναι που δεν την αρπάξαμε το δέλτα σίγμα της Γλυφάδας τότε. Η Αθήνα έχει οικονομικό πρόβλημα. Λέει στη Γλυφάδα, βγάλτε εσείς την εθνική. Η Γλυφάδα θέλει να κάνει απονομές, να δώσει λεφτά δηλαδή σε μετάλλια. Σε μετάλλια, γλέντι, ταβέρνες κτλ. Και αρνείται αυτή την πρόταση. Ναι. Εκεί ήταν το μεγαλύτερο σφάλμα που κάνανε. Δηλαδή τη Γλυφάδα τη γυρίσανε πολλά χρόνια πίσω. Με αυτή του την ιστεροβουλία. Δεν το βάλανε μέσα εδώ. 2009 ήτανε, πέρασα εθνική. Πήγα, έπαιξα Κύπρο. Εντάξει, όπως όλοι μας. Βάλαμε ένα λιθαράκι, τίποτα το σπουδαίο, τίποτα περισσότερο. Από εκεί και πέρα βγαίνανε κάποια... Την εποχή που παραιτήθηκα, το 2014... Για πες μας, εθνική με ποιους θες να μεταμονήσεις. Ήτανε ο Κωστάκης, ο Γιάννης ο Μιχαήλ και ένας Κακομούτσουνος. Τζορ Μαϊκλ, Κώστας Παντελίδης, και εγώ. Παραγιώτης Βαζέως.
Φίλε, είχαμε πετύχει έναν παίχτη στην Εθνική Κύπρου, έναν Ουαλό. Τι έριχνε ρε ο άνθρωπος. Ο Γιάννης και ο Κωστάκης δεν προλάβαν το όνομά τους να πούνε. Και την ώρα που κάθεται σε μένα το κερασάκι, τον έχω βάλει κάτω και όταν βγήκα έξω το παλικάρι ήταν ακρισμένο. Ρε αγόρι μου, του λέω, είναι απίστευτο. Ο άνθρωπος μιλάμε ωραία βελάκια. Μου βγήκαν εμένα όμως τα βελάκια εκείνη την ώρα. Δεν λέω ότι εγώ είμαι καλύτερο από τον Γιάννη τον Κώστα. Όχι, κάνει λάθος. Είναι η στιγμή σου. Είναι η στιγμή σου. Ναι, κατάλαβες. Και κάθισα και τον τάιζα μπύρες. Έλα ρε αγόρι μου, ξέρετε, τέλος πάντων. Ό,τι έγινε, ναι. Τελείωσε βελάκια. Ναι, για να μην λέμε πολλά λόγια για τις στιγμές, ναι. Παίζεις ένα παιχνίδι, κάνεις 14 βελάκια 15. Ναι. Παίζεις το επόμενο παιχνίδι και κάνεις 45. Ναι, ισχύει. Κατάλαβες γιατί. Είναι τόσο απλό. Έτσι είναι. Τέλος πάντων, όταν παραιτήθηκα, έγιναν κάτι φωνές κτλ. Εγώ τους εξήγησα. Το μυαλό μου έχει γίνει κομπόστα. Δεν μπορώ άλλο. Δεν αντέχω άλλο. Γιατί πολλοί είπαν ότι μα ξέρεις, μ' αρέσει να είμαι να με λένε πρόεδρο. Όχι αγόρι μου. Δεν μπορούσα να βρω αντικαταστάτη. Κανέναν. Δεν υπήρχε ένας άνθρωπος που να έχει σύνεση στο μυαλό και μεγάλο στο μάτι. Ισχύει αυτό. Αυτό το λένε ακόμα οι πρόεδροι. Ότι έλατε παιδιά, εδώ να αναλάβετε να τρέξετε τη φάση. Ισχύει αυτό. Δεν μπορούν να βρεθούν αντικαταστάτες. Γιατί έχει δύο εντυπώσεις. Δύο διαφορετικές όμως. Η μία είναι γιατί είμαι ντενεκές και γάνωτος και η άλλη γιατί πρέπει να πω κάτι. Δηλαδή, το είπα γρήγορα. Ναι, δεν το καταλαβαίνω. Το μυαλό μου δεν είναι τόσο δυνατό. Σπάστα μου, κάντε μου μια ανάγκη. Ωραία. Στο ένα λοιπόν, στη μία περίπτωση παράδειγμα, θα αιτιολογήσουμε και θα πούμε, ξέρεις κάτι, εμείς μπορούμε να φτάσουμε μέχρι εκεί που μπορούμε να φτάσουμε. Ναι. Μα κανείς δεν είπε ότι είσαι πρικισμένος να είσαι πρόεδρος, ναι, και να ξέρεις τα πάντα. Σωστά. Ή να μεριμνείς για τα πάντα. Σωστά. Αλλά μην αντιλέγεις και να λες, μα ξέρεις κάτι, όποιος έλας ανέβει επάνω. Ναι. Τότε γιατί ανέβηκες. Και γιατί δεν προσπαθείς το κάτω-κάτω. Για δεν αφού γκράζεσαι. Γιατί η δουλειά σου είναι για να φτιάξεις όλη αυτή την αγγέλη, συγγνώμη, όλη αυτή την αγγέλη να τη βάλεις σε μια σειρά. Ναι, έτσι είναι. Πού είσαι. Έχω συναντήσει τέτοιες καταστάσεις. Σε μια καρέκλα και να λέει εγώ είμαι πρόεδρος. Ωραία, και λοιπόν, τι κάνεις γι' αυτό. Επειδή είσαι ο πρόεδρος, να σου δώσουμε ένα κύπελο βλακείας λοιπόν. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Την ώρα που λες ανεβαίνω και γίνομαι πρόεδρος, σημαίνει πρέπει να είσαι ανοιχτός, ανοιχτά μυαλά και να κοιτάξεις τα συμφέροντα του συλλόγου. Δηλαδή, παράδειγμα, εδώ έχει 3, 6, 7 στόχους μέσα εδώ. Εγώ παίρνω το στόχο αυτό να εδώ. Και λέω θέλω αυτό το στόχο. Και μου λέει σαν εργοδοσία, πάρτονα. Δηλώνω στο σύλλογό μου, ο στόχος μου είναι αυτός. Και έρχεται ένας παράδειγμα κάποια στιγμή μελλοντικά που θα συμβεί και έρχεται κάποιος και μου κάνει παράπονα γιατί ο στόχος δεν έχει αυτά τα πρέπει κτλ. Όπα. Το δήλωσα. Ναι. Το δέχτηκες. Ναι. Τελειώσαμε. Λέξη δεύτερη δεν υφίσταται. Και όποιος την πει πρέπει να φάει σφαλιάρες. Αν είναι του ΔΣ άτομο, αποπομπεί αμέσως από το χώρο. Δεν έχει το δικαίωμα πρώτα απ' όλα πριν πρωτοβουλία. Αν. Το λέω. Εντάξει. Αν είναι άτομο που συχνάζει και έχει τις δικές του απόψεις, μπορεί να συζητήσει με την εργοδοσία. Αν όμως είναι του ΔΣ, δεν μπορεί να φέρει γνώμη εάν δεν ενημερώσει το ΔΣ για την άποψή του. Δίκαιο η άποψή του. Όποια είναι. Αλλά πρέπει να μιλήσει πρώτα με το ΔΣ για να φέρει γνώμη και αν του δώσουν το δικαίωμα να δημιουργήσει τη διαπίστευση. Όχι. Αν την έχει κάνει την πρωτοβουλία μόνος του, εγώ αν είμαι πρόεδρος, τον έχω πετάξει από το ΔΣ. Σταματάμε για να μιλάμε για αυτές τις καταστάσεις. Σταματάμε και πάμε. Θέλω να μου πεις αυτό για τους πρόεδρους. Ο πρόεδρος, είπες, πρέπει να φουγκράζεται. Πάντα. Είναι ωραίο να μιλάς με τους παίκτες σου. Να πας να ρωτήσεις τους παίκτες σου τι γίνεται, ρε παιδιά. Πρέπει να γίνεται αυτό, λες. Να ακούς τι άποψη έχουν για αυτά τα πράγματα που γίνονται. Είχα περίπου 8-10 έδρες. Πολλές φορές την εβδομάδα πήγαινα και σε διαφορετική έδρα. Ναι. Να μιλήσω. Να φουγκρασώ το χώρο, να μιλήσω με τα παιδιά. Τα παιδιά που παίζουν. Ανησυχίες. Ή κάποιος να μου πει, δείξε μου κάτι, ξέρω εγώ τι. Δεν έχει σημασία.
Αλλά και, είπαν και υπήρχαν και κάποιοι χαρακτήρες που θέλανε να ρωτήσουν κάτι, φεύγαν από τον αρχηγό και πήγαν εμένα. Όταν φτάνεις σε ένα σημείο, πλέον πια δεν μπορεί να το αντιμετωπίσεις με την πολυλογία τους και τις ερωτήσεις τις οποίες σου βάζουν όλα αυτά τα άτομα και του λες, αγόρι μου, πάρε τον αρχηγό σου. Εμένα γιατί με απασχολείς. Ο αρχηγός... Σου ρωτάνε διαδικαστικά, βράδυ. Διαδικαστικά, ναι. Ναι, δεν γίνεται. Πρέπει να ρωτήσεις τον, αυτόν τον αρχηγό στην ομάδα σου να σου πει και άμα δεν υπάρχει αυτός δεν ξέρει, ρωτάτε ή ρωτάει αυτός, απευθύνεται στη διοίκηση. 2009 δημιουργείται ο Σιντέλ. Το 9. Το 9 το 7. Που είμαι, όχι το 7, το 9 που είμαι στην Εθνική και είμαι στην Κύπρο, έρχεται αντιπρόσωπος από το Σιντέλ και μας ακολουθεί παντού. Ο οποίος είναι, μην λέμε ονόματα. Ο Σταύρος ο Σιώρας, νομίζω, ένα καραφλό παιδί. Αυτός ήταν δάσκαλος για τους οδηγούς του μετρό. Mm-hmm. Καταπληκτικός άνθρωπος. Καταπληκτικός. Εντάξει. Στην άκρη όμως. Όταν μιλάς για βελάκια είναι άλλοι κανόνες. Σαν χαρακτήρας, φοβερός. Το αποτέλεσμα είναι ότι φτάσαμε να κυνηγιόμαστε ανάμεταξύ μας και τι θα γίνει και πώς και για την Εθνική που ακόμα δεν είχε γίνει σύλλογος και ζητούσε λαγούς και πετραχίλια. Mm-hmm. Έχει μπει ανάμεσα στο σύλλογο το δικό μου τότε, συγγνώμη για την έκφραση μου. Ναι, έτσι 15 χρόνια πρόεδρος, εντάξει. Έτσι το έχω συνηθίσει, εγώ το δημιούργησα στο κάτω-κάτω. Παιδί μου είναι. Παιδί μου είναι και τα βελάκια. Τρία παιδιά έχω. Εν ζωή. Την κόρη μου, το γιο μου και τα βελάκια. Αυτά δεν μπορεί να τα πάρει κανένας. Φτάσαμε λοιπόν σε ένα σημείο. Μπήκε ο Θεμιστοκλέος και άρχισε να κλέβει παίχτες από παντού για να δημιουργήσει ένα σύλλογο. Προσφορά και ζήτηση. Έτσι το είπε στο τέλος. Δεν μπορώ να το κατακρίνω. Δικαίωμά του στο κάτω-κάτω. Με ενοχλούσε. Και φτάνουμε οι 100 ομοσπονδίες του κόσμου και, είμαστε στο Χίλτον. Ναι. Και έχω μπει εγώ έξαλλος στο Χίλτον. Και με κυνηγάνε οι σεκιουριτάδες μαζί με τον Λεωνίδα τον Παπαδόπουλο, τον γραμματέα μου. Λεωνίδας. Ναι, ναι. Και λέει πρέπει να πας διαπίστευση. Δώσε μου μία να πάμε. Και πάμε λοιπόν στον πρόεδρο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. Δεν θυμάμαι το όνομά του, ένα περίεργο που έχει όνομα γιατί είναι σκανδιναβικές χώρες. Είχα μιλήσει και μαζί του πολλές φορές στην Κύπρο που είχε έρθει με τον κύριο Σαββίδη, τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας της Κύπρου. Και είναι και ο κύριος Ντέιβ, ο νομικός σύμβουλος της Ομοσπονδίας. Και έχουν μπει μέσα εκεί, έχουν κάνει μία βλακεία και έχουν στείλει ένα φάξ ότι εμείς εδώ στην Ελλάδα δεν είμαστε 4.000 παίχτες και είναι ψέματα. Αυτό είναι πολύ χοντρό. Το 4.000 πώς βγήκε σαν νούμερο? Δίνω ένα νούμερο τώρα. Ναι, ναι, ναι. Θέλω ναι, τι είπανε, δεν είμαστε τόσοι. Δηλαδή, πού ξέραν οι Άγγλοι, η Ομοσπονδία. Ναι, η Ομοσπονδία, πώς είμαστε. Εντάξει, πάλι δεν υπάρχει κανένα λόγο για να το συζητάμε. Εμείς είμαστε. Αλλά πέρας. Με ένα ψέμα όμως δεν μπορεί να κάνεις πράγματα. Ναι. Άμα είσαι καθαρός, πολλά μπορείς να κάνεις. Ναι. Μπορεί να μην σε βγουν την πρώτη στιγμή. Θα έρθει η στιγμή σου όμως. Ναι. Να έχεις την υπομονή. Αν τόσο πολύ το αγαπάς. Το αποτέλεσμα, είπαμε ό,τι είπαμε, μέσα στο, με τον πρόεδρο και τον κύριο Ντέιβ, τον νομικό σύμβουλο, κάθισαμε μετά σε μια καφετέρια έξω απέναντι από το ξενοδοχείο ότι ήταν εκεί. Οπότε ο πρόεδρος, συνεσαλμένο το παιδί, ένα εβραϊκό όνομα είχε, δεν μου έρχεται στο μυαλό. Μοιράζει. Πολύ καλό παιδί, μπράβο του. Να είναι καλά όπου κι αν είναι όμως. Και για να τον βγάλω από τη δύσκολη θέση, γυρίζω και του λέω: κοίταξε να δεις. Εσύ μπορεί να μην έχεις πρόβλημα. Εγώ έχω πρόβλημα. Θέτω βέτο. Και του λέω του Θοδωρή, του Θεμιστοκλέους, που ακόμα έχουμε επικοινωνία πάντοτε με τον Θόδωρα. Εγώ του λέω: θέτω βέτο. Μέχρι να δημιουργήσω ένα πρωτάθλημα και κύπελο, εγώ και αυτός, αν δεν μπορέσεις. Να το πούμε το όνομα του αυτού, όχι, του Πανελληνίου.
Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι το όνομα. Ναι, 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 okay. Πρόεδρος ήταν το παιδί. Ναι, ναι. Αυτός είναι το εβραϊκό όνομα, μου λες. Ναι, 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 okay. Αλλά είχε μπει ο Θεμιστοκλέους. Ναι, ναι, και ήθελε να μπει μέσα στους συλλόγους, αλλά δεν είχε ακόμα πρωτάθλημα. Γιατί του λέω, κοίταξε να δεις, άμα θες να πάρεις την εθνική, πάρτινα. Πάρτινα. Πάλι τους κόκκινα μπλουζάκια, βάλ' τους στην πίστα του αεροδρομίου και να πετάνε να κάνουν στους γλάρους. Εγώ του λέω, σου θέτω βέτο. Θα φας ένα χρόνο, θα δημιουργήσεις πρωτάθλημα κύπελο και αν έχεις πρόβλημα, θα ζητήσεις βοήθεια από εμένα και από τον πρόεδρο με το... Ναι, του πας. Ναι, ναι, του πας. Λοιπόν, και του χρόνου που θα το έχεις κάνει, έλα εδώ. Και δημιουργήσαμε τον, πώς το λένε, που είναι για τις εθνικές ομάδες. GDO. GDO. Την Greek Darts Organization. Ακριβώς. Αυτό σας το έβαλε σαν ιδέα η Παγκόσμια Ομοσπονδία. Όχι, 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 εμείς. Όχι, καθίσατε οι τρεις σας, είπατε ένα χρόνο στο Σιντέλ, μετά τον επόμενο χρόνο μπήκε, θα λοιπόν, μπει και θα είμαστε Ομοσπονδία. Μπήκε με τους... λοιπόν και ο Σιντέλ λοιπόν σε αυτό το πλάνο, ναι, και προσπάθησαμε να βρούμε ένα τρόπο πώς να δουλέψουμε για να βγάλουμε τους παίχτες για την εθνική, αυτή τη συζήτηση που, που μου έκανε στην πρώτη στιγμή. Πώς θα βγει μια εθνική. Ποια άλλη ιδέα ήταν αυτό το πράγμα. Η ιδέα μας. Προσωπική δική σου ή όχι, μέσα από τη συζήτηση βγήκε. Μέσα από τη συζήτηση. Θα πει, μαζευόμαστε εμείς, θα φτιάχνουμε τα πράγματα, θα βγάζουμε την εθνική. Μα εγώ ήμουνα πάντοτε υπέρ της συζήτησης του εμείς. Το πρόβλημα μας ήταν με τους παλιούς προέδρους, ήταν από την Αθήνα. Όχι εμείς. Εντάξει, ναι, το αφήνουμε στην άκρη. Από την ώρα που βάλαμε το εμείς όλοι μας, καθίσαμε να γράψουμε. Γράψαμε λοιπόν και κάναμε και μία λάθος διατύπωση. Για πες την. Η διατύπωση έλεγε το ότι αν παίχτης που δεν είναι παρόν, αν θυμάμαι καλά, ο αντίπαλός του παίρνει μηδέν. Δεν παίρνει πόντους. Ναι, ήταν λάθος. Είναι λάθος. Εγώ κατέβηκα. Γιατί με τιμώρησε εμένα. Σωστό. Δεν ήρθε ο άλλος. Γίνεται η πρώτη εβδομάδα και κάποιοι παίχτες, μιλάμε ονόματα, δεν χρειάζονται, μα λέει, κύριε Βαζέο, γιατί δεν το αλλάζετε. Λέω, θα συμφωνήσω μαζί σου να το αλλάξω. Αλλά για πες μου, του λέω, σε παρακαλώ, όταν έχεις βάλει την υπογραφή σου, τι σου έχουν πει στη ζωή σου. Την υπογραφή σου και την υπογραφή σου να την τιμάς. Εμείς βγήκαμε τρία κουμπούρια στον εγκέφαλο και γράψαμε αυτά που γράψαμε, πιστεύοντας ότι είναι για το καλό του συνόλου. Όμως, πριν σας είπα να παίξεις, σου λένε πάρε και αυτό το χαρτί, αυτοί είναι οι κανονισμοί. Ναι. Οφείλεις να τους σεβαστείς. Είμαστε λοιπόν 24 παίκτες που παίζουμε και διεκδικούμε μία θέση και όλοι το έχουμε παραβλέψει. Ή γιατί δεν το διαβάσαμε. Τώρα γιατί ζητά σε εμένα εγώ να αποχωρήσω από την υπογραφή μου. Όχι, αγόρι μου, το λέω. Όταν βάζεις μια υπογραφή να την τιμάς. Και εκεί σταματάμε. Κάθε φορά το λάθος θα μας κάνει πιο όριμος. Όταν αναγνωρίζουμε τα λάθη μας προσπαθούμε να κάνουμε λιγότερα. Στην επόμενη κίνησή μας και για να φτάσουμε στο διατάφραγμα μέχρι και σήμερα. Σαν παράδειγμα. Οπότε, έτσι ξεκίνησε η GDO, που είναι και ένα θέμα που απασχολεί τώρα το σύγχρονο, την σύγχρονη επικαιρότητα των darts. Η GDO και κατά πόσο χρήσιμη είναι η GDO και κατά πόσο πρέπει η εθνική ομάδα να βγαίνει από τη GDO. Αυτό είναι ένα θέμα που έχει θυγεί πια δημόσια. Εσύ ξέρω ότι δεν παρακολουθείς. Εγώ δεν παρακολουθώ δημόσια... καθόλου. Με αφήνουν αδιάφορο. Ναι. Γιατί όταν συζητάνε για το εγώ, εγώ δεν είμαι εκεί. Όταν μιλήσουμε για το εμείς, να συμμετάσχω. Δεν έχω πρόβλημα. Εσύ θεωρείς ότι αυτός είναι ο τρόπος που θα πρέπει να γίνονται τα πράγματα, να συνεχίσει πάντα η εθνική, να βγαίνει μέσα από τη συνεννόηση των συλλόγων. Πρέπει να αποδείξουν αυτά τα τέσσερα παιδιά ότι όντως είναι για την εθνική ομάδα. Όχι γιατί εγώ τους έδωσα το δικαίωμα της επιλογής. Και για τους, ναι, με διασυλλογικούς αγώνες. Πάντα. Με ένα σύστημα πάντα αγώνες. Δίκαια πράγματα. Αυτό που γίνεται ως τώρα. Ναι, αυτό που γίνεται. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Δεν διαφωνώ. Από κάθε σύλλογο οι καλύτεροι και να διαγωνίζονται. Παλιά ήμασταν τρεις σύλλογοι. Ναι. Μετά πήγε τα παιδιά από τον Άγιο Νικόλαο Κρήτης και τώρα και Θεσσαλονίκη είναι. Και Θεσσαλονίκη. Στην Κρήτη θέλω να πω ότι άμα κατέβεις που πρέπει να κατέβεις,
Για μένα θα πρέπει να πας παντού, να όταν κατέβεις, Κώστα μου, όταν και όποτε έχεις τη διάθεση, εγώ είμαι κοντά σου. Κρίμα, Παναγιώτη, κατεβήκαμε στα δυσυλλογικά, είναι κάτι το εκπληκτικό. Είναι κόσμος που αγαπάει το άθλημα, έχουν 80 μέλη στον Άγιο Νικόλα. Έχω ακούσει πάρα πολύ ωραία λόγια. Ένας Λεβέντης και κάποια στιγμή, κάπου στο Φάληρο ήταν οι διασυλλογικοί αγώνες και όταν μίλησα με τα παιδιά πήγαν να πω κάτι, λέει γνωρίζουμε. Δηλαδή γνωρίζαμε το ποιος είμαι. Ναι. Δηλαδή μου είπανε γνωρίζουμε είσαι επί των μαθηματικών, παράδειγμα. Ναι, η τρέλα μου είναι τα μαθηματικά. Ναι. Γιατί να το κρύψω άλλωστε που έλεγε και ο άλλος. Σωστό. Οπότε έτσι δημιουργήθηκε η GDO εκεί το 2009. Το 2009-10. Και εσύ συνεχίζεις να είσαι πρόεδρος στον Άττικα. Γίνεται κάτι συνταρακτικό σε αυτό το διάστημα, μέσα στο 2014. Όχι. Πεζά πράγματα. Πεζά πράγματα. Και μετά σε διαδέχεται ο Βασίλης Χωμαργαρίτης. Το 10. Όχι. Δεν ήταν ο Βασίλης. Ήταν άλλα παιδιά. Γιατί ξέρω ότι είναι πολλά χρόνια ο Βασίλης. Ναι. Χρόνια πόσο. Δεν ξέρω πόσο είναι. Η φάση είναι ότι παραιτήθηκα. Εκείνη τη στιγμή είχα 16 ομάδες, 192 παίχτες ταμιακά ενήμερους. 192. Ναι. Και δύο ομάδες που ερχόντουσαν από αλλού να ενταχθούν στο σύλλογό μου. Παρετούμε, αναλαμβάνουν με ασάφειες, μπήκανε κάτι καραγκιόζηδες μέσα, το κέρατό τους στο τράγιο, με δύο ψήφους βγήκε ο άλλος γενικός γραμματέας, να μην πω το όνομά του, γιατί θα πρέπει κανονικά άμα τον ευρώ να τον ξαναφτύσω, αλλά δεν πειράζει, άστο. Ξέρει αυτός που θα με ακούσει, ξέρει για ποιον εννοώ, και όπως και πολλοί ακόμα. Λοιπόν, και δημιουργούν το νέο Δέλτα Σίγμα. 10 ομάδες. Χάσαν 6 κατευθείαν. 6, 8. Και οι δύο που ερχόντουσαν, 8, μπράβο, 16. Φύγανε. Ναι. Και χάσε δύναμη, συνήθως έχασε δελτία πολλά. Αυτές οι ομάδες πήγανε, ας πούμε, στο Σιντέλ και στο Μπάζ. Σιντέλ πήγανε, αμέσως. Σιντέλ όλους. Ναι, πήγανε. Και όταν κάποια στιγμή έφτασα σε ένα σημείο που δεν πήγαινε άλλο και σε κάποιες απονομές, έχω βγει με μία σελίδα και μαζεύω υπογραφές. Και τους λέω για ποιο λόγο τις θέλω. Και πάω στο Δέλτα Σίγμα αυτό με τον Σφέτσας, δεν θυμάμαι το επιθετό, του Κώστα, γραμματέας το παιδί. Και όταν πάω από κοντά για να τους μιλήσω, πρέπει να είχα πάνω του 50% υπογραφές από το σύλλογο. Για ποιο πράγμα? Για κακή διαχείριση. Α. Πρόταση μορφής. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει. Και πάω από εκεί. Και ένας εξ αυτών γυρίζει μου λέει, μα ξέρεις τι έχει κάνει ο Κώστας? Λέω, πες μου για να σε ακούσω. Εσύ λέει, είσαι πολύ φίλος, λέει, και πάλι ακούς μονάχα το Θεμιστοκλέους. Εγώ ακούω το Θεμιστοκλέους. Δεν βαριέσαι, θα τα ακούσουμε και αυτό στη ζωή μας. Γιατί, αυτός λέει είναι και πρόεδρος και γραμματέας και ταμείας. Δηλαδή του λέω, είσαστε όλοι εσείς τεμπέληδες και δουλεύει ο ένας. Αυτό θες να μου πεις? Αυτό δεν είναι δικαιολογία. Αυτό είναι διάλειμμα. Φυγέτε. Το βλέπετε το χαρτί αυτό που κρατάω? Μπορώ να σας κάνω πρόταση μορφής. Συνετιστείτε. Γιατί θέλω να κάνω και τριετία. Α, όχι δύο χρόνια, να είναι τρία. Το καταστατικό προβλέπεται για τρία χρόνια. Α. Κανείς δεν αντέχει τρία χρόνια. Κώστα, κάθε δύο χρόνια το έκανα μία φορά στη ζωή μου για να σώσω κάποιες καταστάσεις. Το έχω σκυλομετανιώσει. Δεν αντέχει γιατί θέλει να ξαναέχει την εμπιστοσύνη του κόσμου. Ακριβώς. Σαν να λέει, ξέρεις κάτι. Γιατί γίνονται διάφορα. Όχι, να σου το πω διαφορετικά. Είναι μια κούρσα δρόμου που τρέχεις, ναι. Ή να σου το πω, παίζεις έναν αγώνα και παίζεις best of 3 και δίνεις τα πάντα και σου τώρα σου λέει, όχι λέει, δεν είναι best of 3, είναι best of 5 και σε έχεις κλείσει το διακόπτη. Ναι. Και χάνεις. Την έχω πατήσει. Έχεις χάνεις, ανάγκη κόστα. Να σου ξαναδώσουν τη δύναμη. Ακριβώς. Και είναι δίκαιο. Είναι δίκαιο. Να σε βγάλω. Γιατί. Εγώ μια χρονιά τιμώρησα δύο παίχτες με αποκλεισμούς και τα λοιπά. Για ποιο λόγο? Για κακή συμπεριφορά, υβρολόγιο κατά του Δέλτα Σίγμα και τα λοιπά και τα λοιπά. Ναι. Αλλά δεν είχαν το τσαγανό να πάω να τους οπούνε. Του λέω, δώσαμε το χάρτη σε μένα. Πάω εγώ. Πήρα και ένα άτομο από το Δέλτα Σίγμα. Δεν τους λέμε τώρα στους παίχτες αυτούς. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Δεν αξίζει τον κόπο, Κώστα μου. Αλλά όταν είσαι Δέλτα Σίγμα,
Μην ντρέπεσαι ρε για αυτό που κάνεις. Όχι, ασκείς διοίκηση. Ακριβώς. Ναι. Στο κάτω-κάτω. Δεν μπορείς να δάσεις και καλά από όλους. Κώστα μου, κοίταξε να δεις. Όταν είμαι Δέλτα Σίγμα, είμαι εκτελεστική εξουσία. Σωστό. Δεν είμαι εξουσία. Εκτόλου αυτό που θα μου δώσεις σαν εντολή. Όχι γιατί μου κατέβηκε εμένα και δεν σε επιβραβεύω. Μη φτάσουμε. Άστο. Του λέω, δώσε μου το χάρτη σε μένα. Και πάω από εκεί και του λέω, αυτό για σένα, αυτό και για το φιλαράκο τον άλλον. Και μου λέει το παλικάρι, ναι μου λέει, εμείς ήμασταν εκείνη τη στιγμή. Αλλά άμα συμβεί και δεν κάνετε το ίδιο σε άλλους, θα σε πάω δικαστικός. Λέω, αν δεν έχεις λεπτά, σου δώσω εγώ. Θα μου κάνει μεγάλη χάρη. Γιατί αν μου ξεφύγει κανένα, θα τον εσκίσω. Γυρίζουμε πίσω και το Σεπτέμβριο είχαμε εκλογές. Ανεβήκαν από το μαγαζί εκείνο τρεις ομάδες να τιμωρήσουν εμένα που πρότεινα την ποινή. Ναι. Όχι γιατί εγώ τους έδωσα το χαρτί. Ναι, ναι, κατάλαβα. Επειδή ήσουν εσύ που πρότεινες την ποινή για το κατάλαβες. Δεν πειράζει. Βγήκαμε κάποιους ψήφους και την ώρα που γίνεται το σκηνικό λέω με το χαζόμενο μυαλό για να δούμε ποιοι είναι αυτοί μέσα εδώ. Και όταν φτάνω στον αντιπρόεδρο λέω εγώ. Λέω εγώ. Προτείνω τον εαυτό μου για αντιπρόεδρο. Α, για να μην πας για πρόεδρος, αυτό λες. Όχι, όχι, άσε το πρόεδρο. Ναι. Δεν ήθελα καν. Ναι. Αντιπρόεδρος εγώ. Πέτα κοιτάζει μου λέει εγώ. Πήγαινε εσύ του λέω. Όχι, λέω το βάλουμε για ψηφοφορία. Ποια ψηφοφορία, αγόρι μου, του λέω. Εμένα με βλέπουν και βγάζουν καντήλες όλοι στο Δέλτα Σίγμα. Γιατί εγώ είμαι απόλυτο σε αυτό που θέλω να κάνω. Δεν είμαι μαϊντάνος. Πρέπει. Πάντα πρέπει. Άμα θες να κάνεις κάτι το σωστό, πρέπει να αγνοήσεις πολλούς παράγοντες. Κλείς τα όλα απόξω, προχώρα. Αλλά θα έχεις τη συνένωση από τη βάση κάτω. Αφού σε έχουν επιλέξει να ασκήσεις διοίκηση, πρέπει να την ασκήσεις... Απ' την άλλη μεριά όμως φτάνει σε ένα επίπεδο που πρέπει να γίνει κάτι. Το αντιμετώπισα πριν ακόμα γίνουμε επίσημο σύλλογος. Παραπονέθηκαν ομάδες οι οποίοι δεν παρουσιαστήκαν οι παίκτες της άλλης ομάδας. Τι πρέπει να κάνουμε, δηλαδή μας φεύγουν, μας τρεμόχνουν και τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να τους τιμωρήσεις. Λέω να τους τιμωρήσω γιατί δεν ήρθανε. Γιατί αθετήσανε, γιατί μας κουβαλήσανε και έχουν δίκιο. Και φτάσαμε λοιπόν στο διατάφτα μία ημέρα που γίνεται το περιστατικό. Ναι, αλλά αυτός όμως που πρέπει να τιμωρήσεις ήταν αυτός που φώναζε, πρέπει να τους τιμωρήσεις. Ναι. Δεν κατέβηκε η ομάδα. Ναι. Και γίνεται ό,τι γίνεται τέλος πάντων και αρχίζουν και φωνάζουν οι άλλοι. Όπα, μια στιγμή. Εσείς μου δώσατε ένα χαρτί και μου είπατε, πρέπει να κάνεις αυτό. Τώρα εσείς μου αφαιρείτε. Τι είσαστε ρε. Ρε, αποφασίστε, φοράτε παντελόνια ή δεν φοράτε ρε. Με βάζετε εμένα μπροστά γιατί. Εσύ δεν μου ζητάγες να τιμωρήσω. Γιατί μου ζητάς τώρα να μην σε τιμωρήσω. Γιατί αφορά τον ίδιο και οι τιμωρίες είναι ωραίες για τους άλλους. Άμα θυμάσαι την πρώτη στιγμή έχω πει τη λέξη εμείς, όχι εγώ. Δεν έχω χρησιμοποιήσει τη λέξη εγώ, έπεισα από μια φορά που είπα ο σύλλογός μου. Ναι. Έχω το δικαίωμα να το κάνω αυτό. Εντάξει, γιατί το αισθάνομαι δικό μου κομμάτι. Το λέω, κάνεις από καλό. Μπράβο. Τίποτα άλλο. Αλλά εγώ λέω, για να δουλέψω σε ένα σύλλογο, θέλω να έχω δίπλα μου ομάδα. Ναι. Ομάδα να μπορεί να ακολουθήσει, να πιάνει ρυθμούς. Δεν πιάνεις ρυθμούς, δεν κάνεις τίποτα. Η τιμωρία για την ομάδα που δεν κατέβηκε, ποια θα ήταν, θα χάνε τον αγώνα αυτό που υπάρχει τώρα. Αυτό πούμε, ναι. Αυτό, ναι. Τους απλά τρεις... δεν υπήρχε αυτό, ρε φίλε. Ναι, δεν υπήρχε. Ναι, αλήθεια, ναι. Λες. Ναι, ναι. Πήγαινες, δηλαδή δεν ερχόντουσαν και δεν τον χαράνε, ξαναπέζανε. Έφτασα σε ένα σημείο το 2006 πριν φύγω από την Προεδρία και ένα παιδί, πατριώτης του Λεωνιδάκου μου, έκανε κάτι βλακίες και έπαιζε από εδώ και από εκεί σε ομάδες. Ήρθε ο αρχηγός του και το κατήγγειλε. Τον έπιανε, του λέω, αγόρι μου. Αυτό το πράγμα δεν επιτρέπεται πώς να γίνεται. Πώς το αυτό, χωρίς δελτίο. Πήγαινε και τον δηλώνει άλλο. Δεν επιτρέπεται. Πρόσεχε, γιατί μου έχουν κάνει μία ένσταση. Μη με φέρεις σε δύσκολη θέση. Και του εξήγησα γιατί και. Προχωράει.
ήταν την εποχή που είπαμε δεν πρέπει να μπλέκουμε τους δύο συλλόγους με αυτά τα πράγματα. Ναι, μπράβο. Και είπαμε να το κρατήσουμε. Ναι. Τυπικό, ναι. Ρε φίλε, άντρας είσαι, τα φοράς γαμώτο. Ναι. Μην γίνεσαι κότα, λιράτη. Τέλος πάντων, την επόμενη φορά την ξανακάνει. Έλα όμως που ο διάολος έχει πολλά αυτιά και είναι ο άλλος δίπλα και τα ακούει και την ώρα που το λέει και λέει εντάξει, θα το παίξω μαλάκα, λέει, και θα με συγχωρέσουν. Και ανεβαίνω επάνω και του λέω του παιδί, δεν μου λες εμένα πώς με θεωρείς. Και σε λέει απόλυτος. Απόλυτος σε τι? Στη μαλακία? Γιατί εγώ κάποτε σε βοήθησα και σου εξήγησα. Λέει, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μου το εξήγησες. Τότε γιατί μας θεώρησες ότι είμαστε μαλάκες? Θα σου πω τώρα λοιπόν και κοίταξε ρε. Χαμογελάω. 2 χρόνια προτείνω αποκλεισμό από αγώνες. Το περνάνε και το ψηφίζουν. Γίνονται οι εκλογές και τρέχει και κυνηγάει ψήφους για εμένα. Και του λένε καλά ρε ηλίθιε. Ο άλλος ετοιμώνωσε 2 χρόνια. Τι το ψηφίζεις? Ναι, ναι, λέει, αυτός όμως τα είχε. Εσείς με τι θα πάτε ρε με δανεικά? Σωστό. Ήτανε ωραίος, ήταν τίμιος, ήταν μάγκας. Κατάλαβε ότι έκανε λάθος, το αποδέχτηκε. Αποδέχτηκε την τιμωριά του. Γιατί την πρώτη φορά, επειδή είχα συζητήσει μαζί του και είδα ότι υπήρχε μία κακεντρέχεια από έναν παίκτη του συλλόγου, του Δέλτα Σίγμα, και την ώρα που ανέβηκε πάνω στην απολογία του, βάζω ένα τρίτο πρόσωπο, λέω μίλα μαζί του και πες μου το αποτέλεσμά σου. Παλιός παίκτης, που έχει δουλέψει πολλά χρόνια και με την Αθήνα το παιδί. Και γυρίζω τώρα και μου λέει, μα αυτός λέει είναι βλάκας. Λέω δηλαδή, λέει ο άνθρωπος δεν καταλαβαίνει. Δηλαδή του λέω είναι τούβλο. Το λέμε στην ελληνική γλώσσα, ναι, ξέρεις. Ναι, μου λέει. Του λέω ωραία. Άρα λοιπόν να τον τιμωρήσουμε λόγω βλακείας. Όχι, μου λέει, δεν γίνεται. Και δεν τον τιμώρησα. Αλλά τον προειδοποίησα και του λέω πρόσεχε την επόμενη. Αλλά όταν έφυγε ο κόσμος, πήγε ο άλλος να μου την κοπανίσει από το ΔΣ και του λέω κάτσε εσύ εδώ, μη φύγεις. Μα λέει, ρε κάτσε εδώ. Πώς ήρθε που μιλάγαμε για αυτό το σκηνικό? Γιατί έπαιζε στα κουμπάκια στο κόμμα? Να ξέρεις κάτι έκανα. Του λέω, κόψε τις μαλακίες. Μπας και με πέρασε και εμένα ότι είμαι κανένας ηλίθιος. Αν έχεις κανένα πρόβλημα, που έχεις πρόβλημα με αυτό το άτομο, είσαι ο γραμματέας του συλλόγου μου. Έπρεπε να έχεις τσακιστεί, να το έχεις κλείσει αυτό το ρημάδι και να καθίσεις να φουγκρασείς. Και έβαλα τρίτο πρόσωπο. Επειδή έχεις κάτι εσύ εναντίον του. Όχι αγόρι μου, του λέω. Εναντίον του όταν είσαι έξω από το ΔΣ. Μέσα στο ΔΣ δεν έχεις κανέναν εναντίον του. Θα είσαι εδώ και θα ακούς. Και κόψε αυτό τον πιναλίκι που ρίχνε και στο τέλος έλεγε πήγαινε βρέστα με τον πρόεδρο. Μα αφού στο έχω πει ρε ηλίθιε, αφού δεν έχεις την απάντηση, μη μιλάς, βρέστα μαζί του. Μη λες πιναλίκια, μη βρίζεις. Νοείται ότι ήταν έξυπνα παιδιά. 400. Τίποτα, 10, 11. Δεν είναι παίχτης ο άνθρωπος, εντάξει. Έγινε, εντάξει. Και ξεκινάει και πάρα 57, μια χαρά. 57, διπλό 6. 6. Το χάσε. Κάψιμο, 6. Κάψιμο, 6. Κάψιμο, 6. Συγκέντσε, συγκέντσε. Μου πήρε το λέω. Και τα πρέπει να τα θυμάσαι. Είναι όμορφο πράγμα. Η ήττα σου δίνει το ένασμα για να προχωρήσεις περισσότερο. Ναι, ως μια ηλικία, ο άνθρωπος μαθαίνει μόνο από τις ήττες. Αυτό είναι το συμπέρασμα της ζωής μου, ως μια ηλικία. Αλλά άμα βάλεις την αρχή της ηλικίας σου όταν ξεκινάς τα βελάκια, ως κάποια στιγμή μόνο από τις ήττες θα μάθεις και εδώ. Μαθαίνεις, παίρνεις την αθλητική παιδεία. Εδώ θα μπορούσα να σου απαριθμίσω πρωταθλήματα, κύπελα, μαλακίες. Δεν με ενδιαφέρουν. Έχεις πολλά. Είμαι πάνω από 20. Δεν με ενδιαφέρουν. Έχω χαρίσει 4 πρωταθλήματα, το λέω στεγνά. Έχεις χαρίσει? Έχω χαρίσει, ναι. Δεν τα διεκδίκησα. Όχι, okay, κατάλαβα. Έκανα έκανα συνάπη για κάποιους λόγους. Όπως και μία χρονιά βρέθηκα στη 16άδα και πήγα στον συμπαίκτη μου στη 16άδα επάνω και του λέω δώσε το κυπελό σου. Ας το πούμε ήταν η τρίτη θέση.
Και εγώ είχα τη 2. Λέω πάρτο γιατί σου το αξίζει περισσότερο από μένα. Μαγκά. Όχι, γιατί δεν ήρθε σε έναν αγώνα. Άντε ρε. Και το... Λέω. Καταπληκτικό. Εξαιρετικό παιδί. Πάρτι να είναι δικό σου. Σε ένα τελικό κυπέλλου το έχω βγάλει για ένα παιδί που σκοτώθηκε και έχω την ομάδα του που εμείς εκείνο και του λέω αγόρι μου. Ο τελικός γράφει το όνομά μου. Γίνονται οι απονομές, πάω κοντά του, του λέω το έχεις το κυπέλλο σου, μου λέει το έχω. Δώσ' το μου. Μου δίνει. Πάρ' το εσύ, του λέω για να θυμάσαι ο φιλαράκο καλύτερα από μένα. Φίλε, το κύπελλο ξέρεις τι είναι, ανάμνηση. Ναι, ανάμνηση. Είναι ωραίο πράγμα. Δεν είναι κάτι που θα σε γεμίσει, θα σου δώσει έγκλη, εύνοια. Δεν χωράνε στη τσέπη σου γάμο το αυτά τα πράγματα. Αυτά τα πράγματα, οι μνήμες σου είναι εδώ και εδώ. Ναι. Δεν έχει ηλική αξία. Στις επαναφέρει το κύπελο και το μετάλλιο στις επαναφέρει τις μνήμες. Το κοιτάς και παθυμάς. Γι' αυτό το λόγο. Είναι σπουδαίο πράγμα. Εγώ γιατί πάντοτε είχα επιλέξει και έλεγα να δίνω. Έφτασα μία χρονιά σε 8 ομάδες, 6, δεν θυμάμαι πόσες, και είχα βγάλει μετάλλια. Ναι. Αναμνηστικά μετάλλια για αυτή τη σεζόν. Mm. Πόσο όμως τύχαν, ρε. 1 ευρώ. Ναι. Εγώ σου πω έκανα 10 παίχτες 80. Ναι. 100 ευρώ έδωσα. Αυτή τώρα πες μου σε παρακαλώ, ρε φίλε, σε παρακαλώ, πες μου ένα πράγμα. Με 100 ευρώ σώνεται ένα σύλλογο. Όχι. Κι εγώ είμαι υπέρ των μεταλλίων. Δηλαδή, δεν λέω υπερβολικά πράγματα όλοι, αλλά τα αναμνηστικά θα πρέπει να υπάρχουν. Γιατί δίνουν αξία στη στιγμή και κάνουν έναν άνθρωπο να θυμάται, το κάνουν πιο γλυκό. Ένας κάποτε, στην ομάδα μου, πολύ καλός μου φίλος, άρχισε να μου αυταδιάζει. Ρε καλέ μου, ρε χρυσέ μου, όχι και εκείνο, ρε πανάθε μας. Όσο έλειπα εγώ και ήμουνα στην Αθήνα, πήγαινες από τη δεύτερη κατηγορία, πρώτη κατηγορία, έτρωγες φαλιάρα, β' κατηγορία. Ναι. Και αυτό και εκείνο. Και έρχομαι εγώ, στείνω μία ομάδα, παίρνω το πρωτάθλημα σε β' κατηγορία και ανεβαίνω επάνω και παίρνω το πρωτάθλημα κύπελλο, Super Cup, επί 3 χρόνια συνέχεια. Τι χρόνια. Με 2000 κάτι, δεν θυμάμαι τώρα. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία, ήταν 3 φορές. Ναι, γιατί σου λέω έγινε αυτό το σκηνικό. Ναι. Και συγκεκριμένα τον έχω στο σπίτι μου και παίζουμε και κάνουμε προπόνηση και τώρα αρέσει κάνα βελάκι. Πολύ καλός φίλος. Να δε καλά εκεί που είναι, Κρήτη είναι το παιδί. Και μου λέει γιατί να έρθει. Άρα ρίξε με κάνα βελάκι ρε να σε πατήσω. Να ανέβω. Ναι, να ανέβω κι άλλο. Και ξεκινάμε και του κάνω. Σε στόχο Champions Choice. Ξέρετε, αυτό με τα πολύ στενά διαστηματάκια. Εντάξει. Τη προπόνηση, ο μικρό. Ναι, το ξέρω βέβαια. Ναι. Και του κάνω 11 βελάκια. Έλα ρε. 11 βελάκια. Λοιπόν, έχει πάθει σε ένα βελάκι κάτι. Έπαιζε τον ίδιο κορμό με το δικό μου. Μου λέει, του λέω, είμαστε στο μπαλκόνι μου. Στον κήπο έξω, μπες μέσα στα τουλά αριστερά, θα δεις τη βαλίτσα μου που έχω τα πράγματα που κάνω εισαγωγές. Μπαίνει, τον λέει, ακόμα μια σημεία, λέω θα χτύψει σε κάνα κομμωδίνο. Και τον βλέπω και κάθεται στο σαλόνι, στο αυτή τη βλακία με τα ράφια. Του λέω, τι έπαθες. Μου λέει, τι είναι αυτά. Κύπελα. Του λέω, δεν μου λες, σου πει κανένας ότι εγώ στην Αθήνα που πάω κάθομαι. Είχε πήξει το μάτι του. Από τα κύπελα και τα μετάλλια και τα τρόπαια. Όπως και ο συγχωρεμένος ο πρόεδρος, ο Μιχάλης, μια μέρα είχε μείνει από φτερά και ήρθε στο σπίτι μου το παιδί. Του λέω περίμενα. Φέρνω τη βαλίτσα, τι θέλεις, αυτό, πάρ' το. Και κοιτάει στην κουζίνα μου, έχω ένα ράφι, γιατί έχω κάποια κύπελα τα οποία είναι γύρω στα 70-80. Είναι μεγάλα, είναι ψηλά. Πολύ ψηλά. Κουμούτσες. Μου λέει, ρε Πανούλη, αυτά, έχεις κάτι για εμένα. Λυπάμαι που το λέω. Λέω, περίμενε, πάω μέσα, βρίσκω ένα κυπελάκι, παίρνω το μαχαίρι, κόβω το ταμπελάκι, το πετάω σε ένα κύπελο μαζί με τα άλλα μετάλλια. Από τα πρωταθλήματα Αθήνα και τα λοιπά. Πάει αυτό. Μετά μου ξανάρχεται μετά από μια εβδομάδα, κάνα κορμό,
Καλά, ρε Παναγιώτη. Μόνο αυτά έχεις. Λέω, επειδή είναι στο υπόγειο, η γυναίκα μου βαριέται να τα ξασκονίζει. Έλα μαζί μου. Πάμε σε αυτό το σαλόνι, βλέπει. Λέει αυτά, περίμενε. Του λέω, κάνω μία S και βγάζω τα μετάλλια. Του λέω, μου λέει κανένα. Σου κάνει, που κάνει. Μου λέει, τι να το. Αυτό είναι δικό μου το ταμπελάκι. Αυτές είναι οι μνήμες μου. Εσύ πάρε αυτό το πιθλιμπίδι. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό. Το κυριότερο όμως για να φτάσουμε στο διατάφτα σήμερα, το να βγεις πρόεδρος σε ένα σύλλογο, δεν σημαίνει ότι εγώ έχω την απόλυτη παντοδυναμία και μπορώ να κάνω ό,τι γουστάρω, ό,τι θέλω. Πρέπει να καθίσεις, να ασχοληθείς. Αν δεν μπορείς να ασχοληθείς, είναι πάρα πολύ εύκολο να πεις, παιδιά, λυπάμαι, δεν μπορώ. Εγώ τόλμησα και το είπα. Στη ζωή μου έχω πει στα βελάκια 3 φορές συγγνώμη. Γιατί ήμουν λάθος. Για πες τις. Δεν χρειάζεται να το πω. Το ονοματίζω. 3 φορές ζήτησα συγγνώμη. Μία γιατί έβρισα τον καρσόνι. Το θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά και δεν με έφταιγε το παιδί. Και ζήτησα συγγνώμη. Αλλά τι γίνεται. Πρέπει να είσαι απόλυτος σε αυτό που θέλεις να κάνεις. Δεν είσαι απόλυτος. Φύγε. Μην κρατάς τη θέση. Μπορεί να μπει εδώ ο φίλος μας. Ναι. Και να έχει την όρεξη. Καταλαβες. Κατάλαβα. Γιατί εγώ λέει δεν μπορώ, δεν ξέρω, αλλά όταν πιάσει συνεργασία με τους υπολείπους και βγάλουν μια ομάδα, ναι, μπορούν να πατήσουν τα πάντα. Στη συνεργασία είναι που σου δίνει αυτό το απόλυτο. Σίγουρα. Μα και είναι και το όλες εγώ, το εγώ πρέπει να σταματήσει. Ναι, βέβαια. Δεν υπάρχει κάτι που μπορείς να κάνεις μόνος σου. Και θα πάμε λοιπόν να σταματήσουμε τη συνέντευξη αυτή με αυτόν τον τρόπο για να σου πω. Θες να βάλεις επίλογο, θες να σου κάνω δύο ερωτήσεις, μην βάλεις επίλογο. Ναι, βεβαίως. Η μία ερώτηση είναι, θέλω να μου πεις ιστορικά 5 ονόματα παιχταράδες. 5 παιχταράδες, να μην είσαι αυτή τη συνέντευξη 5 παιχταράδες, αλλά το 80 ως σήμερα. Ωραία. Έχω πει ήδη για τον Γιώργο τον Μικέλη. Μιμικέλης. Εντάξει. Ναι. Πηλυχός. Ο Διονύσης. Ο Διονύσης. Ναι. Καταπληκτικός παίκτης, ναι. Μην τον αφήσεις να καθίσει σε καρέκλα δέλτα σίγμα. Είναι καταστροφή. Εντάξει. Σακελαρίου Κώστας. Κώστας Σακελαρίου Κωνσταράς, Steve Beaton. Και η αγάπη μου, Κωστάκης. Κώστας Παντελίδης. Ναι, και φυσικά ο Γιάννης. Και φυσικά ο Γιάννης. Ωραία πεντάδα. Δεν ξέρω το με Μικέλη, αλλά δεν είπα, ξέρω. Δεν είπα κάτι άλλο. Είπα αυτά που ξέρουν όλοι αυτοί. Αυτή είναι. Εντάξει. Αυτή είναι η ξεχωριστή. Έχω παίξει με όλους αυτούς τους παίκτες. Έχω παίξει με όλους. Να τολμήσω να κάνω κάτι. Ναι. Βάλ τους σε σειρά. Σε σειρά. Ναι. Από το 5 ξεκίνα. Όποιο, όχι ο τόσο δυνατός. Ωραία. Γιώργος Μιμικέλης στο 5, γιατί ο άνθρωπος έχει εξαφανιστεί από τα βελάκια πάρα πολλά χρόνια. 4. Πηλυχός. 3. Σακελαρίου. 2. Κωστακής. Έχεις Κωστάκη και Τζον Μάικλ. Το ξέρω. Το ξέρω για αυτόν τον λόγο. Σου είπα, το αγαπημένο μου παιδί ήταν πάρα το Κωστάκης. Όπως και στην DTL που τελείωσε το παιχνίδι και βγήκε πρώτος ο Γιάννης προς τιμήν του. Αν υπάρχει πουθενά γραμμένο σε βίντεο, σε αυτά τα βίντεο που δεν είχαν γράψει ποτέ εμένα ότι ήμουνα σε αυτό που το αίσθησα, ο Γιάννης προς τιμή του που λέει πρωταθλητής και τα λοιπά και με το δάχτυλό του δείχνει τον Κώστα. Ναι. Για ατυχία ο Κωστάκης δεν ήτανε. Αυτό που δείχνει το δέος του Γιάννη, ρε παιδάκι δεν μου. Θέλω να απαντήσεις γιατί ρε φίλε, εγώ... Είναι ο Κωστάκης και μετά είναι ο Γιάννης. Εγώ βλέπω έναν άνθρωπο που τον εκτιμάω πολύ. Αυτό όμως δεν παίζει ρόλο. Βλέπω έναν άνθρωπο να έχει συγκινηθεί 2 φορές μέσα στη συνέντευξη και να έχει συγκινηθεί για τον Τζον Μάικλ και τον Κώστα Παντελίδη. Δηλαδή βλέπω έναν θρύλο, ίσως το μεγαλύτερο αυτή τη στιγμή στα ντάρτς. Δεν είμαι ο μεγαλύτερος. Για μένα, με αυτά που έχω ακούσει, με τα φτωχά πράγματα που ξέρω, αλλά έχω ακούσει πολλά λόγω των συνεντεύξεων, είσαι μεγαλύτερος. Μετά και συγκινήσε με 2 παιδιά, τον Κώστα τον Παντελίδη και τον Τζον Μάικλ. Και δεν είναι τυχαίο
που αυτά τα δύο παιδιά είναι τα παιδιά που πρωταγωνιστούν ακόμα, έτσι, και είναι οι μεγαλύτεροι μας, οι πιο δυνατοί μας, ας πούμε, παίκτες σε σειρά ετών, έτσι, γιατί κατά τα χρόνια βγαίνουν άλλα παιδιά. Φέτος είναι, ας πούμε, άλλα παιδιά. Σακελαρίου, ήταν φοβερός. Έπαιξε στο Main Island και έχασε το παιχνίδι με του. Με τον Steve Beaton. Όχι. Με ποιον? John Lowe. Με τον John Lowe. 2-1. Ναι, νομίζω με τον Steve Beaton ο Σακελαρίου. Και εκεί που είσαι, αν δεις το μαγαζί πως ήτανε, θα πάρεις μία χειροβοβίδα και τον κρεμίσεις στο μαγαζί. Γιατί ρε. Μαύρος στίχος, ναι, όλος, ναι, και έπαιρνε σε μπεσίρι και έγραφες. Δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε πίνη. Άντε ρε. Έγραφε. Άντε ρε. Μιλάμε για απείρου καλούς. 1996 ιστορικά γίνονται οι αγώνες της Ατλάντας. Μετά θα πρέπει να καθίσει η μόνιμη επιτροπή Ολυμπιακών Αγώνων, η ΔΟΕ, για να ψηφίσουν, γιατί η Αγγλία 1996 αποφασίζει να δεχτεί ότι το darts είναι ένα τεχνικό άθλημα. Τι σου κάθεται στο μυαλό τώρα? Παντού υπάρχουν ομοσπονδίες σε όλο τον πλανήτη. Και δεν υπάρχει στην Αγγλία. Εδώ υπάρχει στην Αγγλία. Και με την ψήφο του Εγγλέζου αποκλείονται τα βελάκια. Ξέρεις τι είπε ο ξεφύλας ο άντρας? Ότι εκεί που παίζονται τα βελάκια πίνουμε αλκοόλ, που εμείς δεν πίνουμε, και καπνίζουμε, που εμείς δεν καπνίζουμε. Το τονίζω γιατί αυτός ο ξεφύλας που πήρε αυτή την απόφαση να πει αυτή τη λέξη, γιατί δεν ήρθε μία φορά να δει εθνικές ομάδες πώς παίζουν? Οι εθνικές ομάδες δεν είναι. Πάνω να πεις από την πόρτα και δεν μπορεί να πει, σου λέει πάρε μπουκαλάκι νερό. Ναι. Ούτε καφέ, ούτε αναψυχτικό, ούτε τίποτα. Ισχύει. Στις εθνικές ομάδες. Άρα λοιπόν αυτό... με ψέματα και με κλανιές δεν βάφουν αυγά. Ναι. Είναι λάθος αυτό, έτσι. Έχασε ευκαιρία το άθλημα, έτσι. Όχι, η Αγγλία έχασε τη μεγάλη της ευκαιρία. Και γενικά το άθλημα. Και το άθλημα, φυσικά. Αυτός, δεν ήταν αυτός ο επίλογος που θέλεις να πεις πριν, όχι, να πεις στην συνέντευξη. Θα σε ρωτήσω κάτι. Ελπίζω να μην κάψω τον επίλογό σου, γιατί δεν ξέρω τι θες να πεις. Θα ασχοληθείς κάτι ανά. Πολύ όμορφο και πολύ όμορφο. Θα ασχοληθείς ξανά. Με διοικητικά. Υπάρχει στον επίλογο μου επάνω κάτι το οποίο τώρα το καλοκαίρι θα μιλήσω και με τα παιδιά μου. Σταμάτα το. Κράτα το. Θέλω να μου το πεις όλο αυτό. Γιατί καταλαβαίνω ότι έχει ζουμάκι. Άλλη ερώτηση και μετά θα μου πεις αυτό το έργο αυτού σου. Κράτα το στο κεφάλι σου. Πες μου τα 5 καλύτερα παιδιά στα βελάκια από το 80 ως τώρα. Τα καλύτερα. Αυτά που τα έχεις στην ψυχή σου και λες Παναγία μου. Κάποτε μου κάνανε αυτή την ερώτηση σε μια συνέντευξη κάποιος φιλαράκος που ήθελε να γράψει κάτι για τα βελάκια. Του λέω φαντάσου ότι είμαι 28 χρονών, έχω τη γυναίκα μου που με ακολουθεί στους αγώνες, παλιά έπαιζε και η ίδια, και καταλαβαίνεις ότι μπαίνουμε σε πολλά νυχτερινά καταστήματα μέσα. Ναι. Μου λέει ναι. Να σου πω κάτι. Λέει τι. Κανένας δεν με αποκάλεσε με αυτή τη χαρακτηριστική λέξη της ελληνικής εκφράσης που ξεκινάει από μη. Ποτέ. Δεν είχα δώσει το δικαίωμα σε κανένα. Εντάξει. Άρα λοιπόν, τα καλύτερα παιδιά είναι όλα καλά για εμένα. Αν όμως κάνουν τη μαλακία, θα πέσει σφαλιάρα. Και τα καλά παιδιά πρέπει να τιμωρούνται. Πρέπει να κάνουν μαλακίες για τα καλά παιδιά. Βέβαια. Και εγώ θα την κάνω. Για και ο Λεωνίδας θα την κάνει. θα κάνουμε ένα μικρό time out 2-3 λεπτών, αν είναι εφικτό. Είναι. Εντάξει. Και να συνεχίσουμε, να κλείσουμε. Ωραία. Κούλης, γεια, για καλύτερη. Αυτό. Φτιάξε το μικρό. Ναι, θα αγγίζει τηλεόραση. Κουλή, φτιάξε γορίστρο σαν τη δικιά μου, έλα ρε. Έτοιμη. Μπράβο. Λοιπόν, κοίταξε να δεις ένα πράγμα. Πρώτα απ' όλα, η ομάδα, είμαστε 1, 2, 3, 4, ο Αντώνης, 5, συν 2 παίχτες που έχουμε πλησιάσει, που είναι κοινής αποδοχής για την ομάδα μας. Η ομάδα είμαστε 4 άτομα. Εντάξει, αν παράδειγμα, ο φίλος, ο Χ. Κώστας που θα έρθει, μας δημιουργήσει θέμα, έχει δει πόρτα. Ναι, το καινούριο παίκτη πρέπει να μπει στο κλίμα το οικογενειακό που έχει αυτή η ομάδα. Ακριβώς. Θα σου ζητήσω να θυμηθείς.
Έχουμε δημιουργήσει καθόλου θέμα στην επιχείρηση για τον ένα χρόνο που μας γνωρίζεις, Κώστα μου? Για εμάς δεν... Όχι, Κώστα μου, μπορείς να μιλήσεις ελεύθερα. Ελεύθερα, ελεύθερα. Όχι, οι φίλοι, άστο αυτό. Για εμάς, και το λέω αυτό, ξέρω ακριβώς τι λέω, είστε διαφήμιση που είστε εδώ. Για μένα, προσωπικά ως Κώστας, εγώ θεωρώ διαφήμιση για το Dutch Lab, που είναι αυτή η ομάδα εδώ. Διαφήμιση. Εμείς λοιπόν, οι τέσσερις παίχτες που ασχοληθήκαμε ένα χρόνο με το χώρο του μαγαζιού, με τις εντός εισαγωγικών κάποιες αντικσότητες κάποιων ομάδων κτλ. Κτλ. Το παραβλέπω όλο αυτό και βλέπω μία επιχείρηση πώς μας αντιμετωπίζει. Εγώ λοιπόν για να κλείσω τη χρονιά μου μιλάω με την ομάδα. Εγώ φέρω το δικαίωμα του αρχηγού που πρέπει να περάσουν από εμένα οι λέξεις. Μπορώ να τις διαχειρίζομαι. Δεν είμαι εγωιστής. Είμαι εγωιστής μονάχα στις αποφάσεις που θα πρέπει να λάβω εκτός ομάδος. Στην ομάδα είμαστε εμείς. Εγώ όμως θα έχω τη συζήτηση που πρέπει να γίνει μέσω εμού, που θα αντιπροσωπεύω την ομάδα μου έναντι της επιχείρησης ή των άλλων ομάδων ή ενός συλλόγου. Εμείς λοιπόν του χρόνου θα είμαστε εμείς οι τέσσερις, ο Αντώνης που ήδη τον γνωρίζεις, πέντε, και δύο παιδιά που ευελπιστούμε, και τα δύο είναι αυτό που λέμε για εμάς, ταιριάζουν. Θα σου θυμίσω, κάποια στιγμή ο Κώστας είχε πει «Μα δεν μπορώ να ανεβριάσω με την ομάδα που έχω μπλέξει». Το θυμάσαι? Ισχύει. Το θυμάμαι. Τον έχεις ακούσει να ανεβριάσει τόσο καιρό? Ποτέ. Πρώτη φορά τον έχω δει έτσι. Κατάλαβες γιατί το ζητάμε αυτό? Εμείς θέλουμε χαρακτήρες ανθρώπων. Το πού θα φτάσουμε? Δεν βαριέσαι, αδερφέ. Εγώ πέρασα καλά και η ομάδα μου. Να τελειώνουμε. Άρα, του χρόνου, οι all-timer κατεβαίνουν πάλι. Μπράβο. Δεν διαλάνε. Μπράβο σας. Εντάξει. Τώρα, αν πάμε στη Super League, που πάλι δεν μας ενδιαφέρει, πρώτα απ' όλα να το πω όμα και εγωιστικά. Δεν φοβάμαι αντίπαλο με την ομάδα που έχω εγώ. Εδώ χρησιμοποιώ το εγώ. Έχω παιδιά δίπλα μου. Εντάξει, δίνουν την ψυχή τους. Είναι κάποιες ομάδες οι οποίες ενώ έχουν το ταλέντο δεν μπορούν να αντιθασέψουν τις αντιδράσεις και το εγώ κάποιων παιχτών και την πατήσανε. Χάσανε από εμάς. Καλή ομάδα. Δεν θα την ονοματίσω όμως. Άσο στην άκρη. Εσύ όχι. Μπορεί να τα πω εγώ άμα θες. Α, εντάξει. Δεν θες να λες ονόματα, να τα λέω εγώ. Δεν χρειάζεται καθόλου, Κώστα μου. Άρα η ομάδα παραμένει ως έχει. Για να κλείσω τη χρονιά μου, επειδή ο σύλλογος μας αφαίρεσε το δικαίωμα, φτάσαμε στο Union και έχουμε μείνει εμείς, η ομάδα του Μιχάλη και άλλες δύο ομάδες. Δηλαδή όποιος χάσει είναι τρίτος. Έτσι δεν πάνε ο κανόνας. Κύπελο είναι. Παίξαμε στο κύπελο και λέει είσαι τρίτος, άρα είσαι τίποτα. Εγώ όμως για την ομάδα μου θέλω να έχω μία ανάμνηση. Το να κρατάμε ανάμνηση γιατί πια με τις μπύρες δεν μου λέει τίποτα. Γι' αυτό τον λόγο αποφάσισα με τη συμμετοχή του Λεωνίδα να τιμήσω την ομάδα μου με κάτι αναμνηστικό. Λεωνίδα, μπορεί να μου τα δώσεις? Πρώτο δίνουμε σε... στο μαγαζί που μας φιλοξένησε όλη την χρονιά. Αυτό εδώ, Κώστας Λάσκαρης, team. Αυτό είναι το μαγαζί. Θυμάσαι την βραδιά. Ναι ρε μαγαζί. Ευχαριστούμε πολύ. Για μας είστε, θα είστε πάντα μια διαφήμιση που ήσασταν εδώ. Κωστή, επάνω σε αυτό, δεν αναφέρεται κανένα σύλλογος, δεν αναφέρεται καμία θέση. Πάνω μου, αυτό είναι δικό σου. Έγινε, το κρατάω εγώ. Το άλλο πάρ' το δικό σου. Και αυτό είναι δικό μου, παιδιά. Λοιπόν, αυτά εδώ... Για την παρέα μας, για τη φιλία μας. Πάνω εδώ γράφει όλα τα ονόματα. Στήμη, αλλά δεν πειράζει. Ξέρετε πόσο μου στήχησε? 4,5 ευρώ. Είναι το απίστευτο που λέει ένας σύλλογος. Δεν έχω λεφτά. Είναι η ξεφτύλα τους.
Αλλά είναι αυτό όλη η εδώ όμως, με όλη μας την καρδιά, γιατί περάσαμε υπέροχα. Μακάρι να μπορούσαμε να σας έχουμε κάνει να περάσετε καλύτερα. Άστο. Λοιπόν. Έχουμε το ταλέντο απέναντι. Αλλά θα μπορούσατε. Θα μα κερνάγατε τίποτα. Κωστή μου, δεν... και κάθε σοβαρός, έτσι, δεν γίνεται. Να λέει σοβαρά, δεν εννοείται, να λέει. Έλα, μην μιλήσει. Έλα, μην μιλήσει. Έλα, μην μιλήσει. Πάμε, ρε, παιδιά. Πάρε την πύρα μου, Κώστα. Πρόσπασε, ήταν συγκινητικό. Τόσο, να μιλήσω παρακατά. Είναι για να πάρουν τα κλάματα τώρα με το... Είμα να το σπάσω. Και σε κάποιο φίλο αφιερωμένο. Δείξε αυτό που σου κάναμε. Ναι, το έχει δείξει. Δείξε αυτό. Να κάνω καλλιτέχνη ζου. Φυσικά, φυσικά αυτό το μπικλιμπίδι που δίνουμε, το αναμνηστικό, είναι από την καρδιά μας για όλα τα παιδιά εδώ μέσα. Φυσικά εσύ είσαι ο αρχηγός, εσύ πρέπει να το παραλάβεις, εσύ ξέρεις να το διαχειριστείς. Για το δικό μας κομμάτι οφείλαμε να πούμε ρε φίλε, ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Η αλήθεια είναι. Εμείς ευχαριστούμε. Αυτοί... Κρύο αίμα. Αυτοί έχουν αυτές τις αποφάσεις. Έτσι. Δεν μπορούμε να τους αλλάξουμε γνώμη. Δεν θέλουμε να τους αλλάξουμε γνώμη. Ούτε θέλουμε να τους αλλάξουμε γνώμη. Όπως είπες, δίνουμε δίφραγκα για να πάρουμε ένα ενθύμιο. Ακριβώς. Το ενθύμιο είναι το παν. Έτσι. Απλά τα πράγματα, ένα και ένα, δεν κάνουν 11, κάνουν 2. Επειδή... Σωστά, ναι. Ναι, ναι, έχεις δίκιο. Έχεις λοιπόν, δίκιο. Αυτά. Και ευχαριστούμε το μαγαζί πάλι που μας φιλοξένησε όλη την προηγούμενη χρονιά. Εμείς σας εμείς περάσαμε καλά. Περάσαμε καλά. Τώρα, ο σύλλογος μου επιβράβευσε τους παίκτες στην ομάδα μου και βγήκε MTV παίκτης. Τι MTV ρε μάλλον. Όχι Ράι Ουάν. MVP ρε, εντάξει ρε. RTL. Ναι, ναι. 14. Δεν θυμάμαι τι είναι. Ωραία. Άνε, εσύ. Εγώ βγήκα 14. Τότε εσύ είσαι το 20. Και βγήκα ο πιο αντιδραστικός παίκτης της χρονιάς. Αντιδραστικός. Αντιδραστικός, νάτος, εκεί είναι, κοίταξέ τώρα. Με τη μουτσούνα, αμάρκια. Βγήκα ο πιο αντιδραστικός παίκτης της χρονιάς. Συγγνώμη που τα λέω έτσι λίγο μπερδεμένα, αλλά ήμουν από την Δεν ξέρεις ελληνικά. Μην κάνεις διαφήμιση, άντε. Λοιπόν, έχω... Ο καταλαβαίνει. Λοιπόν, να πω και κάτι... Εγώ δεν βγήκα τίποτα, δηλαδή. Όχι, άμα θέλει να μιλήσεις, μίλα ρε μπαγάσα. Όχι, δεν βγήκα τίποτα. Δεν φτάνει, δεν τσακώθηκε όλη την χρονιά. Όλη την χρονιά δεν τσακώθηκε εσύ. Δεν φτάνει αυτό. Μια φορά, η αλήθεια είναι τώρα μιλάμε, λέει. Μια φορά τσακώθηκα, αλλά... Όχι, τσακώθηκε, πήγε να τσακώθηκε. Μίλα, μην τσακώθηκε. Πήγε να τσακώθηκε. Χάρισε μια ωραία στιγμή. Κι εγώ πήγα μία φορά. Ρε παιδιά, δεν γίνεται μία χρονιά ολόκληρη. Με το συγκεκριμένο δεν γίνεται. Μία χρονιά ολόκληρη πήγε να θυμηθεί τα παλιά. Ναι. Βέβαια. Άθλημα είναι αυτό. Μη χαλάσει το. Έλα ρε Κώστα μου. Αλήθεια είναι ότι πήγε να με προλάβει αλλά δεν τον άκουσα. Είχα εκείνη τη στιγμή. Δεν γίνεται. Μου έλεγε έλα να σου πω, έλα να σου πω. Και τις επόμενες φορές μου έχει υποσχεθεί έτσι, ότι θα έρθω να σε ακούσω. Ναι. Έτσι, την επόμενη σ' ακούω φορά. Πάντα. Ναι, δεν είπα όχι. Εκείνη την ημέρα. Εκείνη την ημέρα. Άκου τώρα δηλώσει. Δεν τελειώσαμε. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε τη νέα σεζόν η ομάδα. Συν τα παιδιά που θα μπουν μέσα. Ναι. Εγώ θα κατέβω στο ατομικά. Και εγώ. Θα ατομικά. Θα μπω μέσα στην οκτάδα. Μπράβο, ρε, γιατί το εύχομαι. Την Παρασκευή που ήμουν εδώ, είδες τα παιχνίδια μου, που έχασα τα δύο παιχνίδια, πώς τα έχασα, με τι σκορ που έφερα. Δεν το είδα, όχι, δεν το είδα. Ωραία. Όταν έπαιξα με τον πρόεδρο, κάτω εκεί, ναι, του είχα ρίξει 3 φορές 121. Με τον Νίκα, και είναι σε φοβερή φόρμα αυτός. Και 133. Όταν έπαιξα με τον Τζιμάκο εδώ, ναι, του ρίξα 2 φορές, 121,
Συν 140. Μα νομίζω μου το είπαν αλλά... και δύο, ότι κατά τύχη κερδίσανε κάτι τέτοιο, μου είπαν. Ακριβώς. Τυχεροί ήμασταν. Απλά, απλά έκανα τη γυμναστική μου. Αλλά έχω τους στόχους γιατί του χρόνου θα καθιερωθώ. Θα κατέβει στα ατομικά. Αυτό είναι μεγάλη δήλωση και μεγάλη προσμονή. Okay. Άκουσε τι είπα. Εγώ θα κατέβω το ατομικά. Όχι ρε κοντόπεδο, πάει να μου κόψεις την τύχη μου ρε. Μ' αρέσει. Είναι σκοπός μου αυτός, γιατί το έχω. Ναι, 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 μπράβο, μπράβο. Το πούλησα ατομικά, δυναμώνει η φάση. Βρε παιδιά, να το πούμε διαφορετικά. Εσύ ρε μαλάκα, θα βγαίνεις στο κήπεδο, άστα. Αλλά μου είπανε ότι είναι η β' κατηγορία, εγώ θα πω στη β'. Ναι, στη β', δεν θες να πες στην α' κατευθείαν. Στην α' ρε, γιατί όχι. Ποια β', υπάρχει β'. Τι είσαι... Περίμενε ρε παιδιά. Όπα, όπα, όπα. Υπάρχει 16α. Υπάρχει... Περίμενε. Υπάρχει κανονισμός. Ποιος, τι. Έγινε, έγινε το... Το φετινό ποτάφημα από τους πρώτους των δύο. Έγινε το σακούλι, έγινε η Βίτα, έγινε... Άρα και εσείς... Βγήκαν στην Αλφα, υπάρχει μια διαδικασία. Κάτσε, εγώ ήξερα ότι όλοι μπαίνουν σε ένα ντορβά και παίζουνε. Και στο τέλος ξεχωρίζουνε. Πώς ξεκίνησε τώρα το έργο αυτό? Ξεκινήσανε δύο κατηγορίες κατευθείαν φέτος. Η μία κατηγορία ήταν η 8 πρώτη από κάθε σύλλογο. Νομίζω η 8 τώρα, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, όχι, δεν μιλάω για αυτό, για το σύλλογό μας μιλάω τώρα. Όπα. Δεν τα ξέρω. Α, μπράβο. Γιατί θα έχει και ατομικά ο σύλλογο. Ναι, ναι, το Άττικα. Αυτό που λένε αυτοί είναι άλλο. Έτσι, μπράβο. Ναι, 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 όχι. Στην Γλυφάδα. Ατομικά ένα. Ναι, ναι, ένα. Είναι για Α. Λογικά θα υπάρχουν ατομικά. Αν έχει, εγώ δεν θα κατέβω. Δεν θα έχει Α. Εννοώ... Όχι, δεν έχουν οι συλλογοί αλφαβητά. Σίγουρα. Ναι. Εμένα έτσι μου οπωσδήποτε. Πάμε να τα πατήσουμε, ρε. Το κάναμε αυτό τώρα. Ναι, αν έχουν ατομικά ρε, ξεχωριστά οι συλλογοί. All timer. Δεν το ξέρω τώρα. Για το Γιωργάκη, ρε γαμότο. Άντε ρε, πάμε να τα πατήσουμε όλα. Να μάθουν γράμματα. Ποια βήτα, ρε. Δεν υπάρχει βήτα. Στην αλφα απευθεία. Θα γίνει μόνο το Union, έχει αλφα βήτα. Αν θα γίνουν και ατομικά ξεχωριστά, δεν το ξέρω. Δεν μας ενδιαφέρει το Union αυτή τη στιγμή. Αφού δεν παίζουμε πουθενά. Δεν πρέπει να ξεκινήσουμε από κάπου. Πρέπει να παίξετε, ρε παιδιά. Αλφάβητος είναι. Εκεί. Πρέπει να ξεκινήσετε. Μακάρι να είχαμε το χρόνο και να συμμετέχαμε. Ναι. Αλλά κάποια πράγματα μας διώξαν από εκεί. Εγώ θα το βρω και θα το βρω. Αυτό. Έτσι. Κάποια πράγματα μας διώξαν. Ο Κούλης είναι αποφασισμένος. Πάντως θα βρει το χρόνο. Ο Βαζίος είναι αποφασισμένος. Ο Λέω θα δούμε. Στην οκτάδα θα πω. Ο δικός μου χρόνος. Να δει ποιο κοριτσάκι θα καθίσει απέναντί μου. Εγώ ο σκοπός μου είναι να το πάρω δηλαδή. Μπράβο. Μ' αρέσεις. Μπράβο ρε Κυριάκο. Εσένα ο σκοπός ποιος είναι Παναγιώτη? Να πάρει η Άκη Τάμπλε. Αυτός είναι άλλο. Για να το πάρεις θα πρέπει να παλέψεις μαζί μου. Πιστεύω να παίξω. Θα παίξει. Θα παίξει. Με τον Παναγιώτη που είναι στην οκτάδα. Να σου εξηγήσω. Ο Κούλης όταν έπαιξα στην Εφέλη ήταν ένας από τα νέα παιδιά που παίζανε βελάκια. Ναι. Και καθόμασταν πάνω στο πατάρι και εκεί ρίχναμε. Ναι. Κατάλαβες τώρα. Ήταν από τα παιδιά τα τότε. Είναι όντως all time. Είναι τώρα, ε. Πρόσεξε, 92. 92 ήταν. 93, 92. Κάπου εκεί, τέλος πάντων. Το 92. Γεννήθηκες. Δεν είχα γεννηθεί. Αποκλείται. Δεν είχα... Θα το κόψει λογοκρισία τώρα. Δεν είχα τελειώσει ούτε μια φορά. Δεν είχα προλάβει. 12 χρονών. Ναι, εντάξει, κάτσε, περίμενε. Τι να τελειώσει το 101, αφού δεν μπορούσες, αγόρι μου. Μπορεί να σε ξαναδούμε σε διοίκηση συλλόγου. Ας το κλείσουμε έτσι, αυτή, δώσε μια απάντηση. Υπάρχει μια πιθανότητα. Συγγνώμη, να συμπληρώσω εγώ. Ναι. Μετά λέω. Πρώτα απ' όλα, η ομάδα μου απαγορεύει να κατέβω για πρόεδρος. Πάμε για το επόμενο. Πάμε για το επόμενο. Απαγορεύω. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι από τα μεγαλύτερα. Από τους γνώστες που είναι λίγοι εδώ στην Ελλάδα. Όσο αφορά τα βελάκια. Έτσι. Κάποια πράγματα το βγάλαν έξω, έτσι, αλλά τους γνώστες που δεν πιστεύω να είναι κάποιος άλλος στην Ελλάδα όσο ξέρει να μπορεί να το υποστηρίξει, έτσι. Λοιπόν,
αν κατέβει, θα είναι τιμή όλων τους. Αυτό έχω να πω. Εγώ αυτό λέω. Είναι το νούμερο ένα. Δεν υπάρχει πιο μεγάλος να αναλάβει. Είναι τιμή. Να αναλάβει το σύλλογο. Δεν υπάρχει. Αυτός έχει δώσει την ψυχή του. Οι άλλοι δεν δίνουν τίποτα. Κώστα, πες κάτι. Εγώ, για να μην λέω ψέματα, τώρα τα λέμε μπροστά. Έχω πει για τον Βαζέο παλιότερα. Τον έχω βάλει δηλαδή μέσα στους δεινόσαυρους. Αλλά άμα ήταν να εξαφανιστούν όλοι οι δεινόσαυροι, ας έμενε μόνο ο Βαζέος δεινόσαυρος. Ο Βαζέος... πώς το λέγανε, ρε. Πώς το λέγανε το δεινόσαυρο τον τελευταίο, ρε. Ο T-Rex. T-Rex Βαζέος. Ας έμενε ο T-Rex Βαζέος. Όταν κάποια στιγμή είπανε τι θα γίνει άμα μπορούμε να δημιουργήσουμε μία άτυπη ομοσπονδία στην Ελλάδα, ο Γιάννης ο Μιχαήλ μου είπε, κατέβα να σε ψηφίσω. Γιατί ξέρω ότι εγώ μιλάω για το εμείς. Τόνισα από την πρώτη στιγμή, εκτός από ένα εγώ, που είπα ο σύλλογός μου, όπως τα βελάκια μου, γιατί τα βελάκια μου τα θεωρώ παιδί μου. Σου εξήγησα, έχουν γραφτεί ήδη, δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα λόγια. Αυτοί είναι οι old-timers. Ο Λεωνίδας, ο Παναγιώτης, ο Κυριάκος και ο Κώστας και ο Αντώνης ο Κουλουρίδης. Για μας, για να κάνω εγώ τον επίλογο από μας, ήταν πραγματική τιμή που τους είχαμε εδώ. Δεν ξέρουμε αν θα τους έχουμε του χρόνου, θα τους έχουμε βέβαια, τα έχουμε πει, θα είναι μέσα. Τους έχουμε, δεν τους έχουμε, για μας είναι τιμή που υπήρξαν εδώ και υπήρξε εδώ αυτή η ομάδα. Να πω. Και θα είναι πάντα ξεχωριστή στην καρδιά μας και η φανέλα του Γιώργου θα είναι πάντα στον Dark Club. Και θα περάσει μέσα στον εσωτερικό χώρο και θα διακοσμηθεί πάνω εδώ. Όσο πραγματική τιμή λοιπόν ήταν για εσάς που μας είχατε εδώ και εμείς που μας είχατε εδώ, τόσο πραγματική ντροπή είναι αυτό που έγινε με αυτό το στόχο. Πραγματική ντροπή. Όπα. Κώστα, άστο. Πραγματική ντροπή. Ντροπή. Ρε αγόρι μου. Άστο. Έχεις δίκιο. Μην το αναλύσεις, σε παρακαλώ. Όχι. Κώστα μου. Όσο πραγματική τιμή έχουμε νιώσει όλοι οι άνθρωποι εδώ μέσα, αυτό το μαγαζί, και η μέσα και η έξω και όλοι, δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος που να έχει πει μια κακή κουβέντα, τόσο πραγματική ντροπή είναι από 3-4, δεν ξέρω πώς είναι, αν είναι παραπάνω, και από αυτούς που τη σιγοντάρουν. Τόσο πραγματική ντροπή δεν έχει ξαναγίνει. Κώστα μου, για να καταλάβεις το ποιόν μας. Θα τα βρουν μπροστά τους όλοι. Κώστα μου. Του χρόνου θα τα βρουν μπροστά τους όλοι. Κώστα μου, για να συνεχίσω και να κλείσω τη συζήτηση, σε παρακαλώ. Και κακός, και έχεις κάνει πολύ κακός, στο λέω τώρα μπροστά σου γιατί στο έστειλε και σε μήνυμα, θα σου το πω και τώρα, έχεις κάνει πάρα πολύ κακός που έχεις βγει και έχεις πει ότι κλείνεις το στόχο. Πάρα πολύ κακός. Έχει πολύ δίκιο. Είναι πάρα πολύ κακός. Δείχνει αδυναμία και δείχνει ότι υποδηλώνεται σε αυτούς τους... Δεν ξέρω τι να πω. Κώστα μου, γι' αυτό το θέμα Κώστα. Κώστα, σε παρακαλώ. Ήταν ένα άτομο του Δέλτα Σίγμα που έκανε το ατόπιμα και πήρε ιδιωτική πρωτοβουλία να πει τα όσα έχει πει. Σιγοντάρανε όλοι. Τώρα στο διάλειμμα μας αυτό ενημερώθηκα. Εγώ όμως μη γνωρίζοντας έχω πει άτομο το οποίο είναι μέσα στο Δέλτα Σίγμα και παίρνει πρωτοβουλία ιδιωτικά να πει την απόφασή του, πρέπει κανονικά να φεύγει μέσα από το Δέλτα Σίγμα. Εδώ κλείνω. Ναι, μην το... Αυτό είναι τώρα... Όπα, στοπ. Στοπ. Κώστα μου, όχι. Εγώ μιλάω για το... Κώστα, μη μιλάς. Δεν πρέπει. Το που κάνανε στο μαγαζί. Σε παρακαλώ. Άρα γεννάμε σε αυτά που λέμε ότι λίγα άτομα ξέρουν τους κανόνες του... Πού να μας διέπουν, να μας κάνουν άνθρωπους ρε παιδιά, αυτό που λέει ο Λεωνίδας γάμο. Τους κανόνες και τους πρέπει για να πάει ο σύλλογος μπροστά. Ναι. Αυτοί κάποιοι που είναι στο πόστο δεν τους ενδιαφέρει το να πάνε τα παιδάκια μπροστά.
Τέλος από μένα. Ευχαριστώ. Παιδιά, έχω γίνει πρωταθλητής πάρα πολλές φορές. Ευχαριστώ που με στιμήσατε. Αυτό είναι. Κλείσει η κάμερα. Άσο, θα είναι και του χρόνου. Θα είναι και του χρόνου. Θα είναι και του χρόνου η ομάδα. Έξω στο δέντρο.